Τεχνικά ετοιμαζόμαστε. Okay. Τεχνικά ετοιμαζόμαστε. Μπράβο, άρα είμαι... Εντάξει, μου δώσατε ένα σημάδι ότι με βλέπετε. Ξεκινάμε με ένα αφιέρωμα. Δίνω λίγο χρόνο για να συντονιστείτε. Και ξεκινάμε με ένα αφιερωμένο τραγούδι τις ψυχές που έφυγαν. Γράψτε μου τα μηνύματά σας, πολύ ωραία, έτσι για να βλέπω το συντονισμό σας. Λες καρδιά μου, είναι εντάξει ο ήχος της μουσικής? Αυτό το αφιερώνουμε σε αυτούς που έφυγαν. Ωραία, χαίρομαι που συντονίζεστε. Δίνω λίγο χρόνο. Χρυσάνα, εντάξει, με βλέπεις τώρα? Μπράβο, παιδιά. Περιμένω λίγο ακόμα. Γράφετε ό,τι θέλετε, φυσικά, τα βλέπω όλα. Ωραία. Μπράβο, Χριστάνα. Δίνω ακόμα μισό λεπτό για το συντονισμό σας. Ρε Δημήτρη, τι είναι αυτά που μας γράφεις? Γεια σου Μαρία από Αυστραλία. Ο ήχος είναι εντάξει, της μουσικής? Καλησπέρα σας. Γεια σας παιδιά, χαίρομαι πολύ και χαιρετώ και τους νέους φίλους. Είστε πάρα πολλοί όσοι ζήτησατε να γίνετε μέλη στην ομάδα μας, αλλά έδωσα έναν τρόπο ώστε να μπορούν να συμμετάσχουν όσοι όλοι και όσοι δεν είναι μέλη. Ωραία. Γεια σου Ειρήνη από Κάλυμνο. Γεια σου Εύη, Αθηνά, Κατερίνα. Χριστίνα, φτιάξε τον ήχο σου. Ανανέωσε τη σελίδα σου. Εντάξει. Άλλωστε τη μουσική θα την κλείσουμε σε λίγο. Γεια σου Σουλτάνα, από Κομοτηνή, από την ομάδα της Θεσσαλονίκης, επίλεκτη ομάδα της Θεσσαλονίκης. Η Μαρία είναι συγκινημένη και έχει και ένα λόγο, γιατί η κόρη της έχασε το σπίτι της και η Μαρία είναι στην Αυστραλία και δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και οι φίλοι τους θα χασάνε τα παιδιά τους στη φωτιά. Γεια σου Χρυσάνθη. Ωραία. Λοιπόν, θα συνδέσω τα ακουστικά μου τώρα.
μάλλον με ακούτε καλά. Ο τόνος της φωνής μου είναι εντάξει. Ας μην βάλω ακουστικά. Πώς σας φαίνεται? Γεια σου Ειρήνη από Θεσσαλονίκη, επίλεκτη ομάδα Θεσσαλονίκης, τη σεμιναριακή μας. Ωραία, δηλαδή ακούτε καλά τη φωνή μου. Να μην βάλω ακουστικά. Με μικρόφωνο δηλαδή. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, ας κάνω λοιπόν τις συστάσεις καθώς πρέπει. Είμαι η Φίλης Χρυσού, συγγραφέας και soul coach. Είναι πολύ δύσκολο για μένα αυτό που κλήθηκα να κάνω σήμερα. Τρέμω. Είναι ό,τι πιο δύσκολο έχω κάνει ποτέ. Ένα μέρος του εαυτού μου δεν ήθελε να το κάνει. Αυτό είναι η απάντηση για κάποιον που είπε ότι εγώ καρπώνομαι όλη αυτή την κατάσταση προς ιδίον όφελος για να αυξήσω τη δημοτικότητά μου. Έχω να σας πω ότι από τότε που ολοκλήρωσα την 9ετή πορεία αφύπνισης και μέσα από το βιβλίο μου που έγραψα και το οποίο το ίδιο με βοήθησε να ολοκληρώσω και να ολοκληρωθώ, ένα κομμάτι μου δεν ήθελε να συνεχίσει όλο αυτό, γιατί από την ώρα που νιώθεις τόσο ευτυχισμένος και ολοκληρωμένος. Γεια σου Χρυσάνα, πάω για Δημαρχίνα. Από την ώρα λοιπόν που γέμισα με όλο αυτό, ένα κομμάτι μου δεν ήθελε να συνεχίσει. Είναι μια χαρά εγώ τώρα. Είναι όπως αυτοί που βρίσκουν τον αγαπημένο τους και μετά δεν χρειάζονται και δεν θέλουν κανέναν. Όμως είναι άλλο κομμάτι μου που λέγεται η αποστολή, ας το πούμε. Αποστολή. Με βάζει σε ένα πρόγραμμα, είμαι προγραμματισμένη να κάνω ό,τι κάνω. Και γι' αυτό είχα μεγάλη αντίσταση για όλο αυτό, γιατί θα έπρεπε να αναγκαστώ να πω πράγματα που δεν έχω πει άλλες φορές δημόσια. Αλλά νομίζω ότι είστε έτοιμοι κάποιοι για να... Νομίζω τρέμει η φωνή μου. Για να ακούσετε. Και πολλοί είναι για πρώτη φορά έτοιμοι επίσης να ακούσουν κάποια πράγματα. Και να συμμετάσχουν βέβαια. Όπως καταλάβατε, δεχόμαστε πόλεμο. Ο πόλεμος ήταν πάντα εκεί και γίνεται με αόρατα και ορατά μέσα. Για πρώτη φορά ίσως στα ελληνικά δρόμενα, ακόμη και οι μη αφυπνισμένοι πνευματικά, ας τους πούμε έτσι, οι άνθρωποι του Μάτριξ, αυτοί που δεν έχουν σηκώσει το πέπλο της λύθης και δεν ξέρουν τι γίνεται. Ακόμα και αυτοί την πήραν είδηση ότι κάτι συμβαίνει. Ένιωσαν μέσα τους ότι γίνεται ένας πόλεμος. Ο πόλεμος λοιπόν γίνεται με thanks Nancy, πάρα πολλά μέσα. Αόρατα. Για να καταλάβετε, γίνεται και από την τέταρτη διάσταση και στην τρίτη διάσταση. Μεγάλη συγκίνηση αργυρό, ναι. Αλλά κυρίως γίνεται για τους Έλληνες ο πόλεμος. Και κάποιοι από εμάς πρέπει να σας πούμε κάποιες αλήθειες που γνωρίζουμε όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά να ξέρετε ότι στο τέλος υπάρχει ελπιδοφόρο και πολύ δυνατό μήνυμα μέσα από όλο αυτό που έρχομαι να μεταδώσω σε εσάς. Όμως πρώτα πρέπει να τα πω. Έχω μια δυνατότητα από μικρό παιδί,
ως ενσυναισθητικοί, όπως και εσείς είστε οι περισσότεροι, να μπαίνω μέσα στην καρδιά των γεγονότων, να μπαίνω μέσα στους ανθρώπους και να βλέπω να τους κάνω μια ακτινογραφία. Γεια σου Γιώργο, Μπακαλέξη από τον Βόλο! Ο Γιώργος είναι ένας πολύ φωτισμένος άνθρωπος. Μπορεί να είναι και ο πιο χαμογελαστός άνθρωπος σε αυτή την πόλη με τα σκυθροπά πρόσωπα. Η αλήθεια είναι ότι έχει πολύ λιγότερο φόβο μέσα του και γι' αυτό γελάει, έχει περισσότερη εμπιστοσύνη και θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Ο πόλεμος λοιπόν είναι πολύ διαστασιακός, όπως είμαστε κι εμείς. Ο άνθρωπος, η ενσαρκωμένη ψυχή στη διαδικότητα, λειτουργεί στους δύο πόλους, στο φως και στο σκοτάδι. Την ίδια ώρα είμαστε λοιπόν και στην τρίτη διάσταση, στην ύλη, αλλά και στην τέταρτη. Στην τέταρτη βρίσκεται το συναισθηματικό μας σώμα, όπου διπλοεντοπίζεται και εκεί ταξιδεύουμε είτε για να ονειρευτούμε, ουσιαστικά για να συμμετάσχουμε σε δρόμενα, τα οποία έχουν να κάνουν με τους φόβους, τις επιθυμίες μας, αλλά και με το επίπεδο της πνευματικής μας εξέλιξης. Που σημαίνει ότι όσο πιο εξελιγμένοι πνευματικά είμαστε, μπορούμε και να, όχι απλά να είμαστε έρμεα των διάφορων οντοτήτων που μπορεί να πλησιάζουν για να μας βλάψουν ή για να πάρουν ενέργεια με κάθε τρόπο, αλλά μπορούμε σιγά σιγά να επεμβαίνουμε. Έτσι λοιπόν, οι ανθρωποψυχές που δεν έχουν αφυπνιστεί πνευματικά βρίσκονται έρμεα του κλωβού του Matrix, το οποίο Matrix είναι ουσιαστικά νοητικό πρώτιστα, είναι ένα κατασκεύασμα και μέσα από αυτό, να κάνω παρένθεση, στην τέταρτη διάσταση περνάνε και οι ψυχές μετά την εξώδια φυγή από το φυσικό θάνατο. Έτσι λοιπόν, από αυτή την πλευρά, από την τέταρτη διάσταση, κάποιοι μπορούν να επέμβουν και να μανιπιουλάρουν το συναισθηματικό μας σώμα και ό,τι έχει να κάνει με τη σύνθεσή μας με την τέταρτη διάσταση. Κάποιες οντότητες οι οποίες έχουν ακόμα τον έλεγχο του πλανήτη. Γεια σου Χριστίνα! Αλλά τι γίνεται, ο πόλεμος μια χαρά το πετυχαίνουν για να, από την τέταρτη διάσταση για να ελέγχουν αυτές τις μη αφυπνισμένες ψυχές, αλλά τώρα έχουν περάσει και στην τρίτη διάσταση. Και όπως έχω γράψει ήδη από την πρώτη έκδοση του βιβλίου μου, από το 2012 έγραψα για όλα αυτά που γίνονται τώρα και εγώ τα έγραφα από το 2009, 4 χρόνια έγραφα πριν, 3 με 4, έχουν εξελίξει μια υπερτεχνολογία η οποία έχει να κάνει με τη γεωμηχανική, geoengineering, και είναι τόσο διαστραμμένοι, μισούν τόσο πολύ τους ανθρώπους και ένα παραπάνω τους Έλληνες, γιατί οι Έλληνες ήταν τα παιδιά των καλών θεών που είχαν έρθει στη γη, αυτοί ήταν τα παιδιά των κακών, ας το πούμε, θεών, και υπάρχει ένα σχέδιο εξόντωσης. Αλλά γενικά για την ανθρωπότητα, επειδή η ανθρωπότητα αρχίζει και αφυπνίζεται πλέον με τη βοήθεια των κοσμικών ενεργειών, όπως έχουμε πει, και τη ζώνη φωτονίων στην οποία εισέρχεται ο πλανήτης και για τα επόμενα 2.000 χρόνια, κολλάω, θα ξεκολλήσω κλασικά. Επειδή λοιπόν η ανθρωπότητα αφυπνίζεται και δεν μπορούν να το εμποδίσουν για πάρα πολύ καιρό, παίζουν τα τελευταία τους χαρτιά τώρα. Δηλαδή νομοτελειακά ο πλανήτης Γη και η ανθρωπότητα περνάει στο φως. Όταν λέω στο βιβλίο μου «Κοσμική μοίηση της Γης στην πέμπτη διάσταση», εννοώ την εισαγωγή της γέας ανθρωπότητας στην εποχή του υδροχώου, τη χρυσή εποχή. Όμως τώρα ζούμε στο τέλος της σιδηράς εποχής, η οποία ουσιαστικά
έληξε στις 21 Δεκάτου του 2012 ημερολογιακά, ας το πούμε, όπου έκλεισε ο τέταρτος ήλιος. Αυτό ήταν το κλείσιμο ενός ημερολογιακού κύκλου 5.125 ετών και όντως το 2012 αναλυφθήκαμε ήδη σε μια ανώτερη χρονογραμμή. Ουσιαστικά κουβαντικά έγινε ένα είδος ανάληψης, όπου είναι η εποχή όπου ξεκίνησε ένα μέρος της ανθρωπότητας να αναβαθμίζεται και να διαχωρίζεται από το υπόλοιπο. Θα το ξαναπώ γιατί πρέπει, για αυτούς που δεν τα έχουν ξανακούσει, παιδιά, ξέρετε, εσείς τα ξέρετε και οι άλλοι τα μαθαίνουν τώρα. Η ανθρωπότητα λοιπόν γίνεται οι ανθρωπότητες. Αυτοί λοιπόν οι τύποι προσπαθούν να μας κρατήσουν πίσω στην παλιά ενέργεια. Όμως, ήδη επειδή πολλοί αφυπνίζονται, έχουν περάσει στην άλλη πλευρά. Όταν αφυπνίζεται μια ψυχή πνευματικά, ενώνεται με την ψυχή της και με τα κερματισμένα της μέλη. Αυτό σημαίνει ότι πλέον δεν βρίσκεται στο φόβο και στο σκοτάδι, αλλά μαζεύει τη δύναμή της και αρχίζει και τη διαχειρίζεται με ένα επίλεκτο τρόπο, όπου αρχίζει και ακούει την εσωτερική της φωνή, που είναι η εσωτερική φωνή, δηλαδή η αφύπνιση του Θείου Σπινθήρα της και συνδέεται με το Θείο Σπινθήρα. Ο Θείος Σπινθήρας είναι συνδεδεμένος με το όλον φως, για αυτό που θα λέγατε κάποιοι Θεό. Όταν έχεις λοιπόν αυτή τη σύνθεση, το ενεργειακό σου σώμα πρωτίστως αρχίζει και μεγαλώνει, φωτίζεσαι και δεν μπορούν να διεισδύσουν αυτοί με όλους αυτούς τους τρόπους που προσπαθούν να κάνουν. Γιατί πλέον μπορείς να διελύζεις τα μηνύματα μέσα από το συναισθηματικό κέντρο της καρδιάς σου. Φώτιση χωρίς αγάπη δεν υπάρχει. Δεν είναι νοητική η φώτιση, αλλά ξεκινάει μέσα από την καρδιά. Όταν λοιπόν ακούς την καρδιά και όταν εκπέμπεις σε ανώτερη συχνότητα, σημαίνει ότι ανυψώνεται το συλλογικό της ανθρωπότητας, δηλαδή εμπλουτίζεις τη συλλογική συνειδητότητα ανθρωπότητα με συν ενέργεια. Όσο πιο πολύ αφυπνίζονται, τόσο πιο πολύ δημιουργούνται ρογμές στο Matrix. Και έτσι κινδυνεύουν να χάσουν τον έλεγχο οι κυρίαρχοι και οι επικυρίαρχοι, οι οποίοι είναι οι λειτουργοί τους. Όπως είναι λοιπόν οι κυβερνήσεις, οι οποίες είναι απλά μαριονέτες τους. Ακόμα και αν αντιστέκονται, υπάρχουν πάρα πολύ ωραίοι τρόποι, και αυτούς ωραίοι, ώστε να ελέγξουν και αυτούς. Όταν το ναι, το όχι μάλλον, γίνεται ναι, αν θυμάστε, ξαφνικά και πλέον η τελευταία ελπίδα χάνεται, αν υπήρξε ελπίδα από ένα νέο άνθρωπο και τον βλέπεις ότι λειτουργεί πλέον σαν μαριονέτα, καταλαβαίνεις που οδεύουμε. Τα ασύμμετρα λοιπόν αυτά, πώς το είπε ο Πρωθυπουργός, ασύμμετρα το είπε και ο Καραμανλής το 2007 και μετά αφού το κλέβασε ο σημερινός Πρωθυπουργός, τώρα το χρησιμοποιεί και αυτός. Είπε ασύμμετρα φαινόμενα, ασύμμετρες... Τι είναι τα ασύμμετρα, ξέρετε? Αυτός ξέρει. Η ασύμμετρη απειλή. Είναι λοιπόν οι τεχνολογίες, geoengineering όπως είπαμε, γεωμηχανική. Είναι αυτό το δίκτυο που έχει δημιουργηθεί από τεχνολογίες που δεν φαντάζεστε πώς λειτουργούν, οι οποίες μπορούν να επέμβουν στα καιρικά φαινόμενα και όχι μόνο. Είναι πάρα πολλοί λόγοι για ασύμμετρη απειλή. Ναι, ασύμμετρη απειλή. Ήξερε γιατί μιλούσε, αλλά δεν μπορούσε να σας το πει. Ήξερε ποιοι έκαψαν την Ελλάδα. Ήξερε ποιοι τα κάνουν όλα αυτά. Ήξερε ποιοι έχουν αλλάξει τον καιρό σε όλο τον πλανήτη.
Οτιδήποτε λοιπόν γίνεται ένα πολιτικό γεγονός, ξεκινάνε να αποσπούν την προσοχή σας με διάφορα τέτοια φαινόμενα. Αλλά υπάρχει και ένα μένος, γιατί ένα από τα σχέδια είναι και να εξαλείψουν και μέρος της ανθρωπότητας. Το γιατί έχει καθυστερήσει κάπως το σχέδιο τους, επειδή θέλουν να αφανίσουν μεγάλο μέρος του πληθυσμού για να είναι περισσότερο ελεγχόμενο, αλλά με έναν τρόπο έχει πάει λίγο πίσω, επειδή ο κόσμος έχει ξυπνήσει και παραδόξως το ίντερνετ που έδωσαν για να ελέγξουν είναι και ένα εργαλείο αφύπνισης. Δεν θα ξέραμε τι συμβαίνει στον υπόλοιπο κόσμο αν ακούγαμε τις ψεύτικες ειδήσεις. Θέλω να σας πω ότι όλα είναι κατασκευασμένα, τα τρομοκρατικά χτυπήματα είναι όλα σκηνοθετημένα, από τους δίδυμους πύρπους μέχρι ό,τι βλέπετε γύρω σας είναι κατασκευασμένο. Κοιτάω και κάποιες σημειώσεις μου. Λέξεις κλειδιά. Αν θέλετε μπορείτε να ρωτάτε οτιδήποτε και αν είναι μέσα στο θέμα μπορώ να σας απαντάω επί τόπου. Θα σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Πολλοί από εσάς δεν είστε εδώ τυχαία συνδεδεμένοι και δεν έχετε τυχαία αυτή την ανάγκη να αναζητάτε στις σελίδες με πνευματικά θέματα απαντήσεις, επειδή ξυπνάει η εσωτερική φωνή που είναι η ψυχή σας και λέει στη συνείδηση enough is enough, εγώ θέλω να δω τι υπάρχει πιο πέρα. Θέλω να σας μιλήσω λοιπόν για τους starseeds. Φυσικά δεν μας αφορά και δεν μας ενδιαφέρει αν μας βλέπουν αυτή τη στιγμή πάσης φύσεως ανόητοι. Δεν μου αρέσουν οι χαρακτηρισμοί, αλλά είναι η δική τους οπτική, γιατί όταν έχεις ένα δυσδιάστατο νου που είναι στον κύβο, στο κουτί, δεν μπορείς να τον παρεξηγήσεις για αυτά που δεν μπορεί να δει. Όμως, εγώ αναφέρομαι σε εσάς, γιατί θέλω να σας πω ότι μια αφυπνισμένη συνειδητότητα, ένας φωτισμένος, ισούται με 10 κακούς. Αν ξέρατε τη δύναμή σας, θα αλλάζατε πάρα πολλά γύρω σας. Αλλά το σημαντικό είναι η ισχύς εν τη ενώση. Αυτό που έρχομαι να σας πω. Η ειρήνη, η θυσία αυτών των ψυχών ήταν στο σχέδιο τους. Ναι, θα μιλήσω για αυτά. Ακριβώς για αυτά θα μιλήσω. Έτσι λοιπόν οι starseeds, ας τους πούμε έτσι, αυτοί που έχουν μια τεράστια ανησυχία ότι κάτι πρέπει να θυμηθούν, έχετε κάτι να θυμηθείτε, όπου πουθενά δεν είστε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι, ή μπορεί να είχατε δύσκολα παιδικά χρόνια και να νιώθετε ότι σας πετάει το σύστημα, ότι σας πετάξαν στη γη. Είναι λοιπόν κάποιες ψυχές που ενσαρκώθηκαν από την πέμπτη διάσταση. Ουσιαστικά το πρώτο κύμα ήταν τα Indigos, τα οποία ήρθαν να ανοίξουν τον δρόμο και δέχτηκαν τεράστιο πόλεμο. Και μετά φυσικά ήρθαν τα κρυστάλλινα παιδιά, χωρίς κάρμα, που είναι τα σημερινά παιδάκια, που σας διδάσκουν με τη στάση ζωής τους. Αυτά βρήκαν φυσικά ανοιχτό το δρόμο, γιατί τον πόλεμο τον πήραμε όλων εμείς, τον αναλάβαμε. Και θέλω να σας πω λοιπόν, τι είναι αυτό που ήρθατε να κάνετε, δηλαδή, τι ήρθαμε να κάνουμε όλοι εμείς. Καταρχήν, όσοι εφυπνιζόμαστε πνευματικά, παραμερίζουμε το πέπλο της λύθης και βλέπουμε την πραγματικότητα, που δεν βλέπουν όλοι αυτοί που ζουν μηχανικά, οι οποίοι εναποθέτουν τη ζωή τους σε άλλους, τους προφέρουν δηλαδή τη δύναμή τους. Εμείς κάνουμε ανάκτηση της δύναμής μας, συνδεόμαστε μεταξύ μας, ξαφνικά δηλαδή αρχίζουμε και συναντιόμαστε, οι αδελφές ψυχές, οι ομοιοκραδασμικοί, και αρχίζουμε και λειτουργούμε πάνω στις πνευματικές τεχνολογίες του φωτός, όπως τις λέω. Τα συστήματα που εφαρμόζω κι εγώ, και θέλω να σας πω ότι
Ό,τι δεν φαίνεται δεν σημαίνει πως δεν υπάρχει. Άρα, οι ουράνιες ευλογίες που μπορούμε να γιώσουμε στον εαυτό μας έχουν να κάνουν με το πολύ διαστασιακό είναι εαυτό μας. Που σημαίνει ότι καθώς αφυπνιζόμαστε, συνδεόμαστε με όλα αυτά τα ανώτερα μέλη μας. Δεν είμαστε μόνο ένας. Φανταστείτε ότι έχετε τουλάχιστον 11 με 12 εαυτούς. Ας πάρουμε λοιπόν αυτό τον εαυτό που βρίσκεται στη γη. Κόλλησα πάλι. Θα σας πω για την ισχύοντη ενώση λοιπόν όλων των αφυπνισμένων ψυχών, των Starseeds. Ενωνόμαστε λοιπόν είτε στα σεμινάρια μας, είτε με τους διαλογισμούς, είτε με αυτό που θα κάνουμε σε λίγο, και επειδή η δύναμη της σκέψης και του συναισθήματος είναι τεράστιες, αυτό από το οποίο θέλουν να σας αποτρέψουν λοιπόν, θα σας το πω εγώ. Σας έχουν διδάξει πώς θα χρησιμοποιείτε τη σκέψη και το συναίσθημά σας, που είναι υλοποιιά, εναντίον σας. Που σημαίνει ότι υλοποιείτε τους φόβους σας. Και εμείς ερχόμαστε να σας πούμε ότι μπορείτε να υλοποιήσετε τα όνειρα και τις επιθυμίες σας. Μας ψάχνει μια κυρία, μου στέλνει μήνυμα. Γιώτα Σάτκα, στείλτε της μήνυμα, πείτε της πού να με δει. Όποιοι την ξέρουν από τη Θεσσαλονίκη. Συντονίζομαι πάλι. Λοιπόν, έτσι λοιπόν μαθαίνουμε και συντονίζουμε τη σκέψη και το συναίσθημά μας εκεί που θέλουμε. Επειδή το πνεύμα μας έχει πει ζητήσατε και θα σας δοθεί, εμείς το κάνουμε και λαμβάνουμε ούτως ή άλλως αποδεδειγμένα όλες αυτές τις ευλογίες στη ζωή μας. Όσοι δουλεύουμε πιο εντατικά, βλέπουμε τη ζωή μας να μεταμορφώνεται. Όσον αφορά λοιπόν αυτή την κατάσταση με όλες αυτές τις ψυχές που έφυγαν με τόσο βίαιο και τραγικό θάνατο, έχω ένα κάλεσμα. Επειδή οι πιο πολλοί στο χώρο μας κάνουν διαλογισμούς στις ομάδες τους μονίμως για να λαμβάνουν και να παίρνουν και να μας δώσει το πνεύμα και να πάρουμε ευλογίες και να. Έχουν ξεχάσει ότι ήρθαμε εδώ για να δώσουμε και να προσφέρουμε. Έχουμε τη δύναμη. Και ιδίως οι Starseeds. Έχετε τεράστια δύναμη. Γιατί? Είστε ζωντανές πύλες φωτός. Ακόμα και το που υπάρχετε και περπατάτε σε αυτή τη γη είναι θαύμα. Είναι αποστολή η οποία έχει εκτελεστεί ήδη. Επειδή κάποιοι λέτε τι ήρθα να κάνω εδώ, υπάρχεις. Just be. Απλά να είσαι. Διοχετεύετε λοιπόν εσείς ως αγωγή τεράστιες ποσότητες φωτός, που στα πρώτα σας χρόνια, όπως είπαμε, αυτό το φως σας είναι ένας καθρέφτης μεγεθυντικός που καθρεφτίζει έναν αρχικά πρώτο πόλεμο, αλλά καθρεφτίζει και δικά σας κομμάτια που βγαίνουν στην επιφάνεια για να καθαριστούν από το υποσυνείδητό σας, το σκιώδη αυτό. Στην πορεία όμως, καθώς εξελισσόμαστε, γινόμαστε μεταστοιχειωτικοί καθρέφτες. Αρχίζουμε και μεταστοιχειώνουμε το περιβάλλον γύρω μας και τους γύρω μας. Και σιγά σιγά έλκουμε τους ομοίους μας. Έτσι λοιπόν, εφόσον έχουμε έλξει ο ένας τον άλλον εδώ σήμερα, θα σας πω για αυτές τις ψυχές που έφυγαν. Καταρχήν όλοι εμείς οι ενσυναισθητικοί συνδεόμαστε με όλα αυτά τα γεγονότα. Εγώ ως ψυχοπομπός, ας το πούμε, έχω ένα χάρισμα, δεν είναι πάντα ευχάριστο, να συνδέομαι με αυτές τις ψυχές που έχουν ανάγκη για βοήθεια. Είναι πολύ δύσκολο όλο αυτό που κλήθηκα να κάνω σήμερα και γενικά αυτές τις μέρες έχω δυσκολευτεί γιατί φωνάζουν και χρειάζονται βοήθεια. Επειδή κάποιοι είπαν ότι αυτές οι ψυχές
θυσιάστηκαν, λέει, από το κακό κλπ. Δεν έγινε έτσι. Θέλω να σας πω για το νόημα της θυσίας στον κόσμο της διαδικότητας. Και ο Χριστός δίδαξε τι σημαίνει να θυσιάζεσαι σε αυτή τη γη. Η διαδικότητα είναι η διάσπαση της αγάπης, ο διαχωρισμός από τον ίδιο τον εαυτό της. Για να ξαναβρει τον εαυτό της και να επανενωθεί με τα ανώτερα μέλη της, θυσιάζεται σε διάφορα επίπεδα. Και εφόσον έχουμε πέσει στον πλυντήριο και στον κλωβό του κάρμα, στις μετανσαρκώσεις λοιπόν, ας έχουν αποκρυφθεί όλα αυτά, εμείς πλέον τα γνωρίζουμε. Παλεύουμε να καταλάβουμε γιατί γεννηθήκαμε, γιατί υπάρχουμε εδώ και ποιος ο ρόλος των δοκιμασιών μας και ο λόγος. Μας είπε ο Χριστός λοιπόν ότι θυσιαζόμαστε για να ξυπνήσουμε, για να ξυπνήσει το πνεύμα μας. Άπαξ και καταλάβεις το λόγο της θυσίας, δεν χρειάζεται να επαναληφθεί. Η θυσία σημαίνει ότι αποδέχομαι όλο αυτό που μου συμβαίνει, δεν το πολεμάω, δεν εκδικούμε γιατί θα ξαναμπλέξω στο κάρμα και από την ώρα που το αποδέχομαι, την ίδια ώρα τερματίζω και το συμβόλαιο αυτό με κάθε πλευρά με την οποία έχω τη σχέση αυτή, τη δύσκολη σχέση. Θέλω να σας πω για την τεράστια δύναμη της συγχώρεσης που έχει να κάνει με όλα αυτά τα γεγονότα σήμερα επίσης. Συνεχίζουμε το λόγο των θυσιών μας. Από την ώρα όμως που καταλαβαίνουμε το λόγο της θυσίας, δεν χρειάζεται να συνεχίζεται η θυσία. Μπορούμε λοιπόν να εκτίσουμε το υπόλοιπο κάρμα μας, έχοντας πλέον αφυπνιστεί και το κοιτάμε από ψηλά, κοιτάμε τον εαυτό μας από ψηλά και όλα αυτά που περνάει, και από την ώρα που κατανοείς το λόγο των δοκιμασιών σου, το βιώνεις πολύ διαφορετικά. Δεν είσαι τόσο σε σύμμιξη, όσο και την ίδια ώρα παρατηρείς το γήινο αυτό που δοκιμάζεται, τον παρατηρείς από ψηλά. Αυτό θα πει αφύπνιση πνευματική. Αυτό θα πει ανύψωση. Κοιτάω από ψηλά πλέον την κατάσταση. Ο λόγος που ο Χριστός ξανασταυρώνεται είναι γιατί οι άνθρωποι δεν καταλάβαν το νόημα της θυσίας του και της ανάληψής του. Ότι καλούμαστε να κατανοήσουμε και να εστιάσουμε στην ανάληψη λοιπόν. Η ανάληψη εν ζωή στην ύλη σημαίνει ότι αφυπνίστηκα, έχω αφήσει μέσα από τις θυσίες μου να πεθάνει ο παλιός μου εαυτός και να αναδυθεί ο νέος, ο προϋπάρχοντας δηλαδή, η αληθινή ψυχή μου. Είναι αυτή που έκανα τα πάντα για να έρθω σε επαφή μαζί της και νόμιζα ότι έπρεπε να το κάνω μέσα από άλλους. Η ολοκλήρωση δεν έρχεται μέσα από άλλους και από σχέσεις, έρχεται μέσα από εμάς. Ουσιαστικά ξαναψάχνουμε τη χαμένη μας αιστεία, το Θεό με τον οποίο ήμασταν συνδεδεμένοι πριν να σαρκωθούμε. Έτσι λοιπόν, αποδεχόμενοι τις θυσίες μας, φτάνουμε σε ένα επίπεδο που πλέον θυσίες δεν υπάρχουν. Και γι' αυτό λοιπόν εμείς που έχουμε αφυπνιστεί πνευματικά, δεν έχουμε ανάγκη να ξανασταυρώσουμε κάθε χρόνο τον Χριστό. Αλλά να γιορτάζουμε αυτή την ανάληψη, την οποία ήδη βιώνουμε κι εμείς μέσα μας. Εν ολίγης, αυτό είναι το νόημα των θυσιών μας. Οι ψυχές λοιπόν που περνάνε στην εξώδια φυγή τους μέσα από ένα βίο και βασανιστικό θάνατο, ξεχρεώνουν αυτόματα τεράστιο κάρμα, καθαρίζουν και εξαγνίζονται και σχεδόν αγιοποιούνται, αναλόγως και του προηγούμενου ιστορικού τους ως ψυχές του ταξιδιού τους. Αυτές οι ψυχές που θυσιάστηκαν μέσα από τη φωτιά λοιπόν, η οποία είναι εξαγνιστική, μην με παρεξηγήσετε, θα τα εξηγήσω όλα. Μέσα από τέτοιο πόνο, θέλω να σας πω ότι σήκωσαν μαζί τους, όπως ο Χριστός κατά τη βασανιστική του σταύρωση και ανάληψη, και αυτοί ουσιαστικά αναλήφθηκαν με τον τρόπο που θυσιάστηκαν, καθώς το ψυχικό του συμβόλαιο είχε αυτή τη φυγή, ότι εμείς θα περάσουμε αυτό όλοι μαζί. Και όλοι μαζί δημιουργήσαν ένα τεράστιο δυναμικό, το οποίο συμπαρέσυρε στην έξοδό τους, όπως και όλοι όσοι θυσιάστηκαν
από τα τσουνάμι κλπ. Συμπαρέσυραν τεράστια ποσά από το οικογενειακό τους κάρμα και από το συλλογικό ελληνικό κάρμα. Γιατί η Ελλάδα αυτή την εποχή καθαρίζει κάρμα. Το σκοτάδι δουλεύει για το φως. Την ίδια ώρα που αυτοί προσπαθούν να μας εμφανίσουν, εμείς εξαγνιζόμαστε παντιοτρόπως, ως έθνος. Έτσι λοιπόν αυτές οι ψυχές συμπαρέσυραν μαζί τους ένα τεράστιο αρνητικό φορτίο. Η φωτιά εξάγνησε. Τα σπιτιά που κάηκαν ουσιαστικά είναι σαν να εξάγνησαν το οικογενειακό κάρμα των ανθρώπων στα οποία ανήκαν, δηλαδή εξάγνησαν την οικογενειακή τους, το οικογενειακό τους δέντρο, άσχετα από το αποτέλεσμα που είναι τραγικό και κανείς δεν το θέλει φυσικά. Όμως αυτές οι ψυχές λοιπόν με αυτή τη θυσία που έκαναν πήραν μαζί τους, συμπαρέσυραν πολύ μεγάλο βάρος. Και αυτό είναι τιμητικό, φυσικά αν σκεφτείτε τι συνέβη. Δεν θέλει κανείς να μπει σε αυτή τη θέση. Φανταστείτε τι έπαθαν. Έχω να πω ότι όλοι μας νιώσαμε αυτό το βάρος της λήψης. Έχουμε τεράστιο θυμό συσσωρεύσει μέσα μας. Και θέλω να σας δείξω έναν τρόπο να μεταστοιχειώσετε. Όλοι μαζί να μεταστοιχειώσουμε αυτό το τεράστιο θυμό που έχουμε συσσωρεύσει, τα γιατί και τη θλίψη μας σε μια τεράστια δημιουργική δύναμη που είναι η αγάπη και η συγχώρεση. Μέσα από αυτό το διαλογισμό που θα κάνουμε, για να βοηθήσουμε αυτές τις ψυχές οι οποίες αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε κατάσταση ανησυχίας, είναι ακόμα τραυματισμένες μέσα τους, ακόμα βρίσκονται ουσιαστικά κατά κάποιο τρόπο στο πεδίο το δικό μας, αν και τους έχουν αναλάβει και θα έχουν πολύ καλό δρόμο, γιατί οι ψυχές καθώς περνάνε στην επόμενη φάση, περνάνε και σε αυτό που λέμε τα νοσοκομεία των ψυχών, δηλαδή καθαρίζονται από τα τραύματά τους. Γιατί θέλω να σας πω ότι το πνεύμα ούτως ή άλλως είναι μια φυσικο-χημική μαθηματική τεχνολογία. Δηλαδή, το κοσμικό, το πνευματικό και το φυσικό σύμπαν λειτουργούν μέσα από νόμους, όπου στην τρίτη διάσταση κατανοούμε τη φυσική και τη χημεία και τα μαθηματικά μέχρι το σημείο που μπορούμε, αλλά να ξέρετε ότι και το πνεύμα λειτουργεί μέσα από αυτές τις επιστήμες. Όμως αυτές οι επιστήμες λειτουργούν στα ανώτερα επίπεδα με έναν ανώτερο τρόπο και λίγο διαφορετικά. Για παράδειγμα, στο πνευματικό σύμπαν τα όμοια έλκονται, όχι τα ετερόνυμα. Διαβάζω για λίγο τα μηνύματά σας. Ναι, είναι λίγο στο μετέχμιο αυτές οι ψυχές. Γι' αυτό θα κάνουμε ένα όμορφο διαλογισμό για να τις βοηθήσουμε να λυτρωθούν. Θέλουμε να καταλάβουν ότι αναγνωρίζουμε τη θυσία τους. Θα τις δώσουμε πάρα πολύ αγάπη. Επίσης θέλω να σας πω για την σημερινή έκλειψη, η οποία ξεκινάει στις 10:30 το βράδυ. Είναι τεράστια σημασίας. Πριν την έκλειψη ξεκινάνε φυσικά όλα αυτά που είδατε, γιατί εξεγείρεται πολύ το σκοτάδι, αλλά μην ξεχνάτε ότι ό,τι κακό σε εισαγωγικά συμβαίνει στον κόσμο μας γίνεται για να ξαχνίσει. Θέλω να σας πω ότι το μάθημα τελειώνει όταν το μάθεις. Αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα και στους Έλληνες είναι το εξής. Ο βάτραχος έβρασε. Το πείραμα του βατράχου, όπου μπαίνει στην αρχή στο χλιαρό νερό, 11:30. Οκ. Εγώ ξέρω γιατί κάνω τώρα, Δημήτρη, λοιπόν, αυτό το διαλογισμό, γιατί ακριβώς την ώρα της έκλειψης δεν είναι καλό να κάνουμε το λειτουργικά, τα κάνουμε νωρίτερα. Τι έλεγα? Το χάσα πάλι.
Όπως κλασικά, πέφτει το σήμα. Γράψτε μου τι έλεγα. Τι έλεγα, παιδιά. Το χάσα. Παιδιά, δεν θυμάμαι αυτό που έλεγα. Μπαίνει το ανθρώπινο κανάλι και λέει η λογική η ανθρώπινη. Μπράβο, Νάντσι, yeah! Ο Βάτραχος λοιπόν μπαίνει στο... Μπράβο, παιδιά, με σώζετε. Δημήτρης. Μπαίνει στο χλιαρό νερό και σιγά σιγά αρχίζει και ναρκώνεται. Ανεβαίνει η θερμοκρασία βρασμού και όταν πλέον σκεφτεί ότι έχω μπλέξει, δεν μπορεί πια να αντιδράσει γιατί έχει βράσει. Έτσι λοιπόν οι Έλληνες έχουν βράσει. Και τι γίνεται? Για να αφυπνιστούν και να καταλάβουν ότι τους ζουλεύουν ψηλό γαζί, ότι δίνουν την δύναμή τους σε άλλους, γίνονται ολοένα και πιο σκληρά τα γεγονότα. Και αυτός ο κόσμος απαιτεί θυσίες για να αφυπνιστεί. Και έτσι κάποιοι αναλαμβάνουν να θυσιαστούν για να ξυπνήσουν οι άλλοι. Σε ψυχικό επίπεδο αυτά τα συμβόλαια. Πάντα με ένα τεράστιο γεγονός τέτοιο αφυπνίζονται όλοι. Μου είπε μια φίλη μας. Ένιωσα ότι φταίω εγώ για όλα αυτά. Αυτό ήταν το πρώτο δείγμα αφύπνισης. Όταν πούμε όλοι εμείς, μήπως φταίω εγώ φταίω. Γιατί ένιωσα έτσι? Σημαίνει ότι ξυπνάει το πνεύμα και έρχεται σε επαφή με την ψυχή. Και λέει, ναι, εγώ φταίω. Ξέρετε γιατί φταίμε? Φταίμε και δεν φταίμε. Θα σας πω από πού ξεκινάει η αλλαγή σε αυτόν τον κόσμο. Ούτε δεικτικά να λέμε τι πρέπει να γίνει. Αλλάζει ο κόσμος όταν αλλάζουμε μέσα μας εμείς. Πρέπει να εστιαστείτε. Όχι, το πρέπει δεν είναι ωραία λέξη. Καλούμαστε να εστιαστούμε στην εσωτερική μας εξέλιξη, καθώς κάθε ένας που εξελίσσεται και αφυπνίζεται είναι ένας έτοιμος πινθύρας που εκπέμπει γύρω του τόσο φως που αρχίζει και μεταστοιχιώνει, γίνεται μεταστοιχιωτής. Και εδώ ερχόμαστε στις πνευματικές τεχνολογίες του φωτός. Έτσι λοιπόν έπρεπε να γίνει και αυτό για να ξυπνήσουν οι Έλληνες. Και πιστέψτε με, πολύ συστημικοί που κοιμούνται ακόμα όρθιοι και είναι τόσο προβλέψιμοι στο διαδίκτυο, όλο αυτό το σκουπιδαριό απόψεων. Γιάννη Τσιάντο. Δεν είναι έτσι, μπαίνει στο σύστημα εσύ τώρα. Φταίμε γιατί δεν αντιδρούμε, λες. Όχι. Θα σου πω ποιο είναι το λάθος. Η αντίδραση είναι να κάνω καλύτερο τον εαυτό μου. Πρέπει να γίνω ο καλύτερος άνθρωπος πάνω απ' όλα. Πρέπει να συγχωρώ. Όπως είπαμε ότι επηρεάζεις τον κόσμο γύρω σου όταν εσύ γίνεσαι καλύτερος. Πες μου πώς θα αντιδράσουμε. Αφού η ψηφοφορία και εκλογές για παράδειγμα είναι ψεύτικες. Οι Έλληνες δεν αντιδρούν γιατί έβρασαν. Είναι ο Βάτραχος που έβρασε. Πηγαίνετε όλοι και ψωνίζετε από τις πολυεθνικές. Αυτό δεν είναι αντίδραση. Αυτό είναι αποδοχή της κατάστασης. Να αντιδράσεις πού, να τα κάψεις. Και αυτός είναι λάθος τρόπος. Βία στη βία. Όχι. Επειδή ο πόλεμος είναι πνευματικός, με πνευματικά μέσα είναι η ώρα να σας δείξω πώς γίνεται η αντίδραση. Η αντίσταση λοιπόν, επειδή προσπαθούν να κάμψουν το πνεύμα σας και να σας διαλύσουν, γίνεται πνευματικά. Ο πόλεμος γίνεται πνευματικά. Όταν το πνεύμα σου είναι ισχυρό, δεν μπορούν να σου κάνουν τίποτα. Αλλά να ξέρετε ότι η ψυχή αρρωσταίνει μόνο όταν αρρωσταίνει το πνεύμα. Και όλα αυτά ξεκινούν από το κατώτερο νοητικό. Όταν διεισδύσουν στο μυαλό σου και στο τρελάνουν, όλα τα άλλα είναι πολύ εύκολα μετά. Ό,τι και αν βλέπετε γύρω σας, σημασία έχει να μην καμφθεί το πνεύμα σας. Και επίσης, θα σας δείξω ακόμα έναν τρόπο. Στην αρχή όλοι μπαίνουμε σε σύμμιξη με το γεγονός. Εννοείται και συμπάσχουμε, γιατί συνδεόμαστε συλλογικά. Ήταν τόσο τρομακτικό και συνταρακτικό όλο αυτό, όπου συμπάσχουμε φυσικά. Το δεύτερο βήμα, το δεύτερο επίπεδο ποιο είναι?
ότι σιγά σιγά πρέπει να αποστασιοποιηθώ, όπως ο γιατρός αποστασιοποιείται για να κάνει την εγχείρηση. Γι' αυτό δεν μπορεί να εγχειρήσει τα δικά του πρόσωπα, γιατί βρίσκεται σε σύνδεση μαζί τους. Όσο βρισκόμαστε συνδεδεμένοι με το γεγονός, αυτό μας ελέγχει. Πάρετε την απόσταση λοιπόν, όπως σήμερα που μπορέσαμε και είναι μια καλή στιγμή για να την πάρουμε την απόσταση, για να μαζέψεις τις δυνάμεις σου και να τις στείλεις εκεί που πρέπει. Ακόμα υπάρχει πόνος μέσα μας εννοείται, αλλά αυτό το φορτίο εμείς θα το κάνουμε κάτι άλλο. Θέλω να σας πω ότι το να τους μισείτε, τους πολιτικούς και όλους αυτούς που όλοι τους έχουμε καταραστεί κάποια στιγμή, δεν υπάρχει αυτό που έχουμε ζήσει, το να τους μισείτε, αυτούς που μας μισούν, τους δίνετε δύναμη. Θα σας θυμίσω πώς λειτουργεί λοιπόν πώς λειτουργούν οι πνευματικές τεχνολογίες του φωτός, η φυσικοχημία, η ανώτερη, η κοσμική. Κατερίνα, με ακούνε όλοι. Κοίταξε τα δικά σου μέσα, τα τεχνικά. Ναι. Δεν το χάνω, το βρίσκω. Θα σας πω πώς λειτουργεί φυσικοχημικά. Το καλό και το κακό. Πώς λειτουργούν μεταξύ τους. Όταν βρίσκεσαι σε σύνδεση με τον απέναντι πόλο, το κακό και το καλό, δημιουργείται μια σύνδεση μεταξύ σας, ένας ενεργειακός φλόρος. Τον σκέφτεσαι, του ρίχνεις μπινελίκια, σου ρίχνει πίσω. Υπάρχει σύνδεση. Ενδυναμώνεται ο ένας τον άλλον και ποιος θα νικήσει. Ποιος θα νικήσει? Όταν συνδέσει με το κακό σε τραβάει στο μέρος του. Άρα το ενδυναμώνεις. Το σημαντικό είναι, για να δείτε πώς λειτουργεί η πνευματική φυσικοχημία, να βρεις τη δύναμη να το συγχωρέσεις. Μπράβο, Αθηνά. Είναι τεράστια η δύναμη της συγχώρεσης, γιατί βλέπει ότι δεν μπορεί να σου κάνει τίποτα. Το καταλαβαίνουμε ότι όποιοι έχουν βληθεί από αυτή την καταστροφή δεν μπορούν αυτή τη στιγμή να το κάνουν. Να ξέρετε ότι κανείς δεν είναι υποχρεωμένος εδώ και τώρα να συγχωρέσει. Όχι, δεν μπορείς να έχεις χάσει το παιδί σου να έχει γίνει κάρβουνο και να το συγχωρείς. Όχι, θέλουμε χρόνο για όλα. Εμείς όμως που είμαστε λίγο πιο μακριά από όλα αυτά, έχουμε τη δύναμη να το κάνουμε και για τους άλλους. Να τους σηκώσουμε και αυτούς στον εξαρνισμό αυτό. Όταν λοιπόν τους συγχωρείς, τους ακυρώνεις. Φανταστείτε πόσο δυστυχισμένο είναι το κακό αυτή τη στιγμή. Οι κακοί λοιπόν, να τους πούμε κακούς, είναι δυστυχισμένα όντα. Οι υψηλόβαθμοι νομίζουνε, ακούστε τώρα τι νομίζουν οι υψηλόβαθμοι, ότι υπηρετώντας τον Κύριό τους και κάνοντας χίλιων θυσίες, θυσιάζονται ψυχές, παιδάκια κλπ. Νομίζουν ότι ο Κύριος τους θα τους βάλει σε έναν θρόνο και θα τους έχει αρχιερείς και θα διοικούν τους άλλους. Όποιος έχει πουλήσει την ψυχή του λοιπόν σε αυτόν, έχει υπογράψει συμβόλαιο αιώνιας καταδίκης αυτοβασανισμού αιώνιου. Πιστεύουν λοιπόν ότι θα τους έχει σε κάποιο θρόνο εκεί. Και τώρα να κάνω λίγο χιούμορ. Άντε λίγο την Beyoncé και τη Madonna να τις έχει λίγο πιο ψηλά. Όταν τους έχει πάρει με το μέρος του, τους βάζει, π.χ. στα όνειρά σας, μέσα στο αστρικό να λειτουργούν στην τέταρτη διάσταση, εφόσον έχουν πάει από την πλευρά του, να του φέρνουν πίσω ψυχές. Οπότε είναι καταδικασμένοι να ξεμυαλίζουν ψυχές για να τις πάνε με το μέρος του, να τις κλέψουν. Το κακό μπαίνει μέσα από πάρα πολλούς τρόπους. Τα ναρκωτικά είναι ένα παράδειγμα, ας πούμε. Εμείς λοιπόν που βλέπουμε αυτές τις καημενούλες ψυχές που προσπαθούν να διοικήσουν αυτόν τον κόσμο μέσα από το φόβο τους, γιατί ουσιαστικά το σκοτάδι είναι φόβος. Αυτοί φοβούνται, αλλά την ίδια ώρα έχουν άγνοια
Το σκοτάδι είναι η έλλειψη φωτός. Φανταστείτε πόσο ασύνδετη είναι με το πνεύμα, με αυτή την εμπιστοσύνη που βιώνουμε εμείς, που είναι μονίμως έχουν ανάγκη για τροφή. Πρέπει να φάνε το διπλανό τους, πρέπει να φάνε ενεργειακά κάποιον, να φάνε ψυχές, να. Έτσι λοιπόν, επειδή ο καιρός τους τελειώνει, μ' ακούτε? Πείτε μου, γιατί μπορεί να χρειαστεί να κλείσω ένα ακόμα Wi-Fi που έχω ανοιχτό. Κάνουν τα πάντα και δεν έχουν παίξει και τα τελευταία τους χαρτιά ακόμα. Οπότε, ο δικός μας τρόπος είναι, για να νιώσουμε κι εμείς καλά, να τους συγχωρέσουμε. Το κυριότερο όλων, θα σας πω το σημαντικότερο. Το κόλλησα, βλέπω τις καρδούλες της Κρυσάνας, παιδιά. Κρυσάνα μου, κόλλησα, παιδιά. Κάτι πολύ καλό, το κυριότερο. Ξέχασα το κυριότερο. Είναι πολύ μεγάλη ενέργεια τώρα, γιατί αυτό που βιώνουμε, να ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή συλλογικά έχουμε συνδεθεί. Καρδιά και πνεύμα, είμαστε συνδεδεμένοι, βιώνεται μια τεράστια ενέργεια. Αυτή είμαστε εμείς, αυτή είναι η δύναμή μας. Αυτό προσπαθώ να σας πω. Δείτε τι τεράστια δύναμη έχουμε ενωμένη. Και αν εστιαστούμε τώρα σε ένα σκοπό, αν όλοι μαζί τώρα εκπέμπαμε την αγάπη και το φως, θα άλλαζε ο πλανήτης, θα γινόταν ανάληψη κανονικά στο φως. Έτσι λοιπόν, συμπονούμε και κατανοούμε όλους αυτούς. Τους συγχωρούμε. Είναι τεράστια η δύναμη της συγχώρεσης. Είναι πολύ σκοτεινό να πιστεύεις ότι όποιος συγχωρεί ή ζητάει συγγνώμη είναι αδύναμος. Το αντίθετο σας διδάξανε. Όποιος συγχωρεί και ζητάει συγγνώμη έχει τεράστια δύναμη. Είναι η δύναμη της ίδιας της ακύρωσης του γεγονότος. Ότι δεν σε αγγίζει. Βλέπετε τους αεροψεκασμούς, σαν τα ποντίκια από κάτω. Και αυτοί είναι μέσα στο geoengineering, μέσα στο δίκτυο και στο πλέγμα που προσπαθούν να δημιουργήσουν γύρω από τον πλανήτη, για να μην ερχόμαστε σε επαφή με τις κοσμικές αυτές ακτίνες, οι οποίες ανά 10.000 χρόνια περίπου ξανάρχονται για να μπούμε στη ζώνη φωτονίων. Είναι ο φόβος και ο τρόμος τους η ζώνη φωτονίων. Γιατί ξαφνικά βυπνίζεσαι και δεν ξέρεις από πού σου ήρθε. Εμείς όμως τα τρυπάμε όλα αυτά. Τρυπάμε το Matrix, τρυπάμε τους αεροψεκασμούς, τα τρυπάμε όλα. Γιατί έχεις ισχυρό πνεύμα. Μην καμφθεί το πνεύμα σου. Μην το επιτρέπεις. Σε αυτό ποντάρουν. Ισχυρό πνεύμα. Σύνδεση με την ψυχή σου. Λοιπόν, θα μπορούσα να πω πάρα πολλά, αλλά έχουμε ακόμα πράγματα να πούμε. Θα ήθελα να σας διαβάσω ένα απόσπασμα από το βιβλίο μου για το τι σημαίνει η έκλειψη και συμβολικά, παραβολικά. Γιατί η έκλειψη μοιάζει πάρα πολύ με την ανάληψη και με τη γέννηση και με το θάνατο. Βασιλεία. Ναι, ο πόλεμος λοιπόν. Ο πόλεμος είναι και εσωτερικός, νοητικός και ενεργειακός. Ο πόλεμος λοιπόν, αγαπητή μου Βασιλεία, είναι ο εσωτερικός σου πόλεμος, προβάλλεται έξω. Αν μιλήσουμε για τη δική μας κατάσταση, το δικό μας yin και yang, το δικό μας διαδικό κομμάτι, το οποίο ερχόμαστε να δουλέψουμε, επίσης η φυσικοχημία του είναι η εξής. Σκοτεινός και φωτεινός πόλος. Στην πνευματική φυσικοχημία, τι είπαμε, ότι τα όμοια έλκονται. Όλα αυτά, τι κάνει το φως και το σκοτάδι μέσα μας? Χτυπιέται, μία προσπαθεί να ενωθεί και μία τραβιέται και χτυπιέται. Χτυπιέται, σύγκρουση, συγχώνευση διαστάσεων. Σύγκρουση διαστάσεων. Τι είναι η συγχώνευση που το ξέρουν οι παλιοί? Είναι ότι το σκοτεινό σου κομμάτι που είναι έτοιμο να συγχωνευτεί με το φως σου, που είναι πώς, δια της συγχώρεσης, δια της αποδεκτής θυσίας, γίνεται φως και κουμπώνει το φως. Νικάει ο φωτεινός σου εαυτός. Όσο πιο πολύ συγχωρείς τον εαυτό σου και θεραπεύεις τα τραύματά σου δια της αποδοχής, ό,τι έγινε, έγινε ρε αδερφέ,
Πρέπει να συγχωρήσεις, να μην κουβαλάς αυτά τα βάρη. Εκεί ποντάρουν αυτοί. Ότι κουβαλάς μονίμως βάρη και δεν ζεις το σήμερα. Και πώς θα έρθει το καλύτερο αύριο? Όσο πιο πολλά κομμάτια του σκοτεινού σου αυτού καταφέρνεις να μεταστοιχειώσεις λοιπόν σε φως, σημαίνει ότι ανυψώνεται η οντότητά σου και ο πόλεμος ο εσωτερικός σου αρχίζει και γίνεται πιο αδύναμος. Ηρεμείς. Θα ξανάρθει κάτι επάνω στην επιφάνεια, απλά για να το δεις. Μην το συμπιέσεις μέσα με το μίσος. Βγάλ' το και αντιμετώπισέ το. Ναι, συγχωρώ τον εαυτό μου, ναι, συγχωρώ τους πάντες. Έτσι γίνεται η μεταστοιχείωση και το κούμπομα. Αυτή είναι η πνευματική τεχνολογία, ότι τα όμοια έλκονται για να ανυψωθείς. Όσο πιο πολύ συμφιλιώνεσαι λοιπόν με τον σκιώδια ή αλλιώς τον ανθρώπινο εαυτό σου, εσύ ως τέλεια και αθάνατη ψυχή που είσαι στην ουσία, τώρα εντάξει να μην το υπεραναλύσω, τόσο ξυψώνεσαι, κόλλησα πάλι, και ο πόλεμος δεν υπάρχει πια. Αρχίζεις και βλέπεις ότι έλκεις καλύτερους ανθρώπους δίπλα σου. Όχι αυτούς που θέλουν να σε εκμεταλλευτούν ή να σε πολεμήσουν. Έλκεις πολύ ωραίους ανθρώπους. Και για μένα έγινε αυτό. Έλκουμε ωραίους. Και αρχίζεις σιγά σιγά και βλέπεις ότι δεν υπάρχει τόσο κακό γύρω σου. Γιατί στη δική σου χρονογραμμή, στη δική σου πραγματικότητα, η οποία βρίσκεται σε ανάληψη πάνω από τον άλλον, είναι όλα αλλιώς. Αυτή είναι η συγχρονικότητα. Αυτές είναι οι πύλες που λέμε, που βλέπω 11-11 λέει, και είναι μαθηματική κοσμική τεχνολογία. Έρχεσαι σε επαφή περισσότερο με τη συγχρονικότητα, με τη θεία συγχρονικότητα, και είσαι σε πλήρη ευθυγράμμιση με το αληθινό ψυχικό σου πεπρωμένο. Εκεί κάνεις τα θαύματα. Αυτή είναι η πύλη που ανοίγει, η προσωπική για τον καθένα. Εκεί υλοποιείς. Εκεί δουλεύεις με το Θεό του φωτός, γιατί δεν μπορείς να δουλεύεις με δύο θεούς. Εκεί αρχίζεις και δέχεσαι ευλογίες και καθοδήγηση. Θέλω να σας πω λοιπόν, ξαναεπιστρέφω στην εκλειπτική αυτή πύλη και τη δύναμη λοιπόν της πύλης που ανοίγει, η έγκλειψη. Όταν ανοίγουν αυτές οι πύλες, γίνεται ανταλλαγή ενεργειών στους κόσμους. Υποτίθεται ότι ανοίγουν οι πύλες και υποτίθεται ότι αυτή η έκλειψη που είναι και η μεγαλύτερη διάρκεια του αιώνα μας και λοιπά, και ότι ο Άρης έρχεται σε μια πολύ κοντινή απόσταση και γενικά όλα τα πλανητικά μας φαινόμενα είναι πολύ έντονα και θα έχουμε και άλλα θέματα να αντιμετωπίσουμε. Είναι μια ευκαιρία εμείς να στείλουμε τις ευλογίες μας από το άνοιγμα αυτής της πύλης και να περάσουν να ακουστούν, και τις προσευχές μας. Να στείλουμε το όραμά μας για ένα πολύ καλύτερο αύριο, γιατί να θυμάστε ότι υλοποιούμε αυτό που θέλουμε, όχι αυτό που φοβόμαστε εμείς. Εμείς υλοποιούμε τις επιθυμίες μας. Αυτά είναι τα φωτεινά πλάσματα. Και αυτοί που είναι έτοιμοι να εκπέμψουν στο ίδιο κύμα, θα έρθουν. Θα τους επηρεάσετε, θα τους μεταστοιχειώσετε και ξαφνικά, χωρίς να το ξέρουν, θα εκπέμπουν στην ίδια κατάσταση με εσάς. Θα βλέπουν λίγο διαφορετικά τον κόσμο. Θέλω να σας διαβάσω, γιατί δεν μπορώ με άλλα λόγια να σας περιγράψω τι είναι η εκλειπτική πύλη. Όπως ήταν η εκλειπτική πύλη της 21/12/2012, την πρώτη μέρα που παρουσίασα και το βιβλίο μου. Τι συμβαίνει, τι είναι η γαλαξιακή έκλειψη που έγινε τότε, τι είναι η ηλιακή ή σεληνιακή έκλειψη και τι είναι για την ανθρωποψυχή η έκλειψη. Εγώ θα το διαβάσω, όποιος βαρεθεί φεύγει. Αλλά πρέπει να σας το διαβάσω γιατί είναι από τα πιο συγκλονιστικά κομμάτια του βιβλίου μου, τα οποία τα βίωνα και τα αναβίωνα, γιατί το έχω βιώσει αυτό σαν ενθύμηση. Ουσιαστικά όποιος έχει βιώσει σαν ψυχή στα ταξίδια του την ανάληψη, είναι αυτό. Καλούμαστε λοιπόν να βιώσουμε αυτή την ανάληψη επί της γης και μέσα από αυτές τις πύλες που κουμπώνουν, όπως ο συνδυασμός ενός χρηματοκιβωτίου, εκεί γίνεται η ανταλλαγή των πληροφοριών. Περνάνε τεράστιες πληροφορίες. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία σήμερα να αποστείλουμε ένα τεράστιο φορτίο μόνο αγάπη και φως. Γιατί πιστέψτε με ότι ακούγονται οι προσευχές μας και μας επιστρέφονται ως ευλογίες.
ένα κομμάτι χρειάζεται να καταστραφεί σε αυτόν τον κόσμο. Κάτι καταστρέφεται και κάτι άλλο αναδύεται. Είμαστε οι δύο ανθρωπότητες, θυμηθείτε. Η μία καταστρέφεται και κατακριμνίζεται και η άλλη ανυψώνεται. Η δική μας ανυψώνεται, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι πρέπει να καταστραφεί κάτι. Δεν μιλάω για τις φωτιές με τη γήινη ματιά ή όλα αυτά. Η Ελλάδα που καταστρέφεται είναι γιατί πρέπει να ξυπνήσει, ας το πούμε. Και μόνο έτσι γίνεται. Τι είπαμε, μέσα από τη θυσία ανυψωνόμαστε και φωτιζόμαστε και καταλαβαίνουμε, όπ, τι γίνεται εδώ. Μας βαράνε. Φανταστείτε τώρα οι φωτιές αυτές. Δυτικοί άνεμοι που δεν υπήρχαν ποτέ. Τα 11 μποφόρ, όλα αυτά είναι τόσο εύκολα να κατασκευαστούν. Μπήκαμε μέσα και είδα τι γινόταν. Υπήρχε υποδάβληση. Και υπάρχουν και τεχνολογίες, όπως τον έβασα και στην ομάδα, στην σελίδα μου του βιβλίου Κοσμική Μύση. Υπάρχουν τεχνολογίες. Πρώτα μπήκα μέσα και είδα και μετά άρχισα και έβαζα λέξεις κλειδιά και βρήκα την τεχνολογία. Αλλά τα έχω γράψει ήδη. Ξέρετε πώς γράφω το βιβλίο? Βλέπω και μετά συνεχίζω την έρευνα. Και έχω επιβεβαιωθεί στα πάντα. Και στα γραπτά. Εγώ θα διαβάσω. Ένα μου μήνε. Έχει εξαντληθεί και η τρίτη ανανεωμένη έκδοση. Βλέπετε την εκλειπτική πύλη. Νάτι. Αυτή είναι η εκλειπτική πύλη που θα σας την περιγράψω. Θα ακούτε, αλλά δείτε για λίγο. Βλέπετε. Φανταστείτε το σε κίνηση όλο αυτό. Τώρα, εγώ θα κάνω μια παύση και θέλω να μου γράψετε κάτι, οτιδήποτε. Αν βαρεθήκατε ή αν θέλετε να συνεχίσω. Είναι το πιο ιερό κομμάτι του βιβλίου μου. Θα καταλάβετε τι σημαίνει η έκλειψη. Οφείλω να το δώσω. Το βιβλίο θα ξαναβγεί το φθινόπωρο. Έχει εξαντληθεί. Τώρα να το διαβάσω ή όχι? Στείλτε κάτι. Για να δω μέχρι που είναι, ναι. Δεν είναι και πολύ μεγάλο. Πείτε μου. Δώσε, Δημήτρη, ναι! Λοιπόν, δεν θα βιαστώ. Θέλω να το ζήσετε. Και μετά θα κάνουμε το διαλογισμό. Αλλά ζήστε το. Νιώστε το. Μπείτε και δείτε με την εσωτερική σας όραση σε συνδυασμό με την καρδιά σας. Δώσε, λέμε. Ξεκινάω. Μπράβο ρε παιδιά, έτσι δώστε μου. Μπράβο ρε παιδιά. Ζήστε το τώρα, ζήστε το. Αχ, Αθηνά. Απολαύστε με τώρα. Να δείτε τι έβλεπα, να το δείτε κι εσείς. Κάποιοι θα το θυμηθείτε αυτό. Είναι η ανάληψη, κάπως έτσι. Αλλά μπορούμε να το βιώσουμε και εδώ, επί της γης. Προσομοιώνοντας μεταξύ τους τη γαλαξιακή έκλειψη, την ηλιακή έκλειψη, τη μεγαέκλειψη της αλλαγής των ήλιων, τον Μάγια, 21-12 του 12, και την εσωτερική μυητική έκλειψη της ψυχής, ως το ένα και το αυτό. Αρχή μοίησης. Ξεκινάμε τη μοίηση. Ξεκινάει η έκλειψη. Αρχή μοίησης. Η σελήνη περνά μπροστά από τον ήλιο, ανάμεσα από τον ήλιο και τη γη. Αρχίζει προεισαγωγή στους... No way. Oh yeah! Είμαι εδώ, πείτε μου ότι με βλέπετε, μου κάνα μια κλίση στο Messenger. Εντάξει. Με ψάχνουν, παιδιά, δεν μπορούν να μας βρουν όλοι. Ξεκινάω πάλι. Κοίτα, αυτό το κινητό είναι συγκλονιστικό, κάνει και μεγέθυνση, Ωραίο. Πάμε, ξεκινάμε. Προσομοιώνοντας μεταξύ τους τη γαλαξιακή έκλειψη, την ηλιακή έκλειψη, τη μεγαέκλειψη της αλλαγής των ήλιων, των Μάγια, και την εσωτερική μυητική έκλειψη της ψυχής, ως το ένα και το αυτό. Σας βλέπω και εσάς. Πάμε για μοίηση τώρα. Μπείτε. Ξεκινάμε τη μοίηση. Θα το ζήσετε σαν μοίηση, το υπόσχομαι. Αρχή μοίησης. Η σελήνη περνά μπροστά από τον ήλιο, ανάμεσα από τον ήλιο και τη γη. Αρχίζει η προεισαγωγή στο σκοτάδι και τη σιωπή. Αυτή που χωρίς να μιλά ηχεί τα πάντα.
Όταν οι δύο πλανητικοί δίσκοι ειδωμένοι από τη Γη κουμπώνουν, εφάπτονται, ώστε η κορώνα του ηλιακού δίσκου εμφανίζεται γύρω από το σκοτεινό σώμα, τότε επανέρχεται η παύση του συρφετού και της φλιαρίας, της εξωστρεφούς ψευδαισθητικής εμπειρίας της ύλης. Η κορώνα του ηλιακού δίσκου προκαλεί θειοδέος, καθώς σύντομα θα μεταμορφωθεί στο χρυσό στεφάνι της φωτιάς. Καρδούλες, μ' αρέσετε. Ένας κύκλος ολοκληρώνεται. Βιώστε το μέσα σας. Προσομοιώστε τη ζωή σας. Ένας κύκλος ολοκληρώνεται και ένας νέος ανοίγει. Πρώτα όμως, η σελήνη και η γη, καθώς κοιτιούνται πρόσωπο με πρόσωπο, καθρεφτίζουν η μία της άλλης στο σκοτεινό ημισφαίριο. Μπορείτε να δείτε τη σχέση. Μπροστά από μας, από τη γη, είναι η σελήνη. Αφού ο ήλιος είναι πίσω από τη σελήνη, ξαφνικά τα δύο ημισφαίρια γίνονται σκοτεινά. Εκεί εμφανίζονται όλα. Η πλευρά της σελήνης που τώρα σκοτίζεται είναι αυτή που υπήρχε πάντα εκδηλωμένη στο φως. Ενώ η άλλοτε σκοτεινή και άδειλη φωτίζεται από τον ήλιο. Προβολέα, ελευθερέα. Πέφτει πια άπλετο φως πίσω από τη σκηνή στα παρασκήνια, ξεγυμνώνοντας το θέατρο σκιών της δυτής σελήνης, ή αλλιώς σκαιό συναίσθημα. Το σπήλαιο του Πλάτωνα, υποσυνείδητο, φωτίζεται για πρώτη φορά από μέσα. Το φως γεννάται μέσα στη σπηλιά. Εξαγνιστικά, εξαναγκαστικά και μοιραία. Η σκοτεινή πλευρά της σελήνης καθρεφτίζει το σκιώδες συναισθηματικό εσωκλάσμα της γης του ανθρώπου, τον οποίον η δυτή ψυχοποιότητα αντιπροσωπεύεται συμβολικά από τις δύο όψεις της σελήνης. Η σκοτεινή πλευρά, το ανεπεξέργαστο εσωκλάσμα, οι αρχαίγονοι φόβοι, ήρθε η ώρα να εμφανιστούν όπως πραγματικά είναι. Αποκάλυψη. Ξεκινά το πέρασμα μέσα από την πρώτη σεληνιακή πύλη, του μειούμενου, δηλαδή γη και ανθρωποψυχή. Πραγματοποιείται μία μοιραία μαγνητική βουτιά στο εσωτερικό σκοτεινό τούνελ, όπου ζει το ανεπεξέργαστο συναισθηματικό εσωκλάσμα του ανθρώπου. Βουτά μέσα στο σκοτεινό πηγάδι σπήλαιο καθρέφτη συλλογικό υποσυνείδητο, το οποίο υποσυνήθεις συνθήκες μεταμφιέζεται πολύ καλά, συνοδευόμενο από τους φύλακες δαίμονες της ύλης, του επιφανειακού συρφετού και της οχλαγωγίας. Μόνο το άπλετο φως του ήλιου στο πίσω μέρος του καθρέφτη, σελήνη, εξαναγκάζει το σκοτάδι να αποκαλυφθεί όπως πραγματικά είναι, ώστε να θεραπευτεί αυτοπαρατηρούμενο. Το φως αποκαλύπτει την αλήθεια, αλφα παύλα αλήθεια, έξω από τη λύθη, και των πιο σκοτεινών ρόλων, εξαναγκάζοντάς τους να διαπραγματευτούν την αλλοτινή βολική λύθη τους, την ναρκωτική λησμονιά του πνεύματος. Η σκοτεινή πλευρά ως κοιόδησε αυτός των όντων, το υποσυνείδητο, είναι εκείνο το σώμα που χρειάζεται να θεραπευτεί, που ενώ φαίνεται τόσο τρομακτικό, ενώ μοιάζει να έχει σκοτεινές ρίζες βαθιά στην ψυχή, αποκαλύπτεται μία φοβισμένη δυσδιάστατη χαλκομανία ενός θεάτρου σκιών. Ο σκιώδης εαυτός, ως δυσδιάστατη χαλκομανία, γνωρίζει μόνο το ύψος και το πλάτος, όχι το βάθος. Μιλάμε τώρα για την εναλλαγή των διαστάσεων. Πώς το στενό μυαλό τι βλέπει? Το ύψος και το πλάτος, όχι το βάθος, στο οποίο περιέχονται οι πληροφορίες, η αλήθεια. Η εμπειρία αυτού του ξεγυμνώματος της πραγματικότητας μπορεί να πραγματοποιηθεί μόνο κατά τη διαδικασία ενός αλχημιστικού μετασχηματισμού σε κάθε επίπεδο, συμπαντικό ή ανθρώπινο. Γιατί σκοτάδι είναι μόνο η έλλειψη φωτός. Το φως είναι πληροφορία και εισχωρεί στο βάθος της ύπαρξης για να τις αποκαλύψει
την πραγματικότητα όλων των όψεων του εαυτού. Αυτό το βάθος είναι το έδαφος, ώστε το φως να γονιμοποιήσει το σπόρο της φώτισης του πνεύματος εντός της ύπαρξης, για να ενωθεί το πνεύμα με την ψυχή. Για να μεταμορφώσει την ύπαρξη από δυσδιάστατη σε τριτο-τεταρτο-πεμπτοδιάστατη με τη δική της όμως θέληση. Στείλτε καμιά καρδούλα τώρα να δω τι με βλέπετε. Έλα, πάτα μια καρδούλα να δω, είμαστε σε επαφή. Έχει λίγο ακόμα. Σε αυτό τον ιερό συγχρονισμό των ουράνιων σωμάτων, μπράβο, ξεκινά ταυτόχρονα ένας εσωτερικός διαλογισμός, απολογισμός του παρελθόντος διαστήματος που διανύθηκε, ώστε να εκτιμηθεί η συνολική και παρούσα κατάσταση. Να ευθυγραμμιστεί η ίδια η ζωή με την απόλυτη κοσμική συγχρονικότητα που δεν βιάζει και δεν εκβιάζει τα παρόντα και τα μέλλοντα. Δείτε τι συγκινητικό είναι αυτό. Να απονεμηθεί τιμή και ευγνωμοσύνη με θείο δέος απέναντι στην εμπειρία. Απέναντι στον αρχιτέκτονα των πάντων. Να αποδοθεί εμπιστοσύνη στα τεκτενόμενα. Να αποδοθεί τιμητική προσευχή και απόλυτη παράδοση στην ιερή διαδικασία. Η πιο σκοτεινή στιγμή της προσομοιωτικής εγκόλπωσης των δύο ουράνιων σωμάτων, δίσκων, μεταξύ τους, είναι αυτή του διαλογισμού στο σκοτεινό σπήλαιο υποσυνείδητο. Προς αποδοχή, εξημέρωση, μετασχηματισμό, κάνουμε και σαρδάμ, αλχημιστική μεταστοιχίωση, εξηλαίωση, θεραπεία. Πολύ μ' αρέσουν αυτές οι καρδούλες. Είναι τη στιγμή που για λίγο το φως, δύο φως έχω, με μικρά και με κεφαλαίο φως. Τα δύο φώτα. Το μικρό φως και το μεγάλο φως, το ψυχικό, το πνευματικό. Μοιάζει ίσως πιο απόν από ποτέ. Είναι αυτή η στιγμή. Ενώ ταυτόχρονα ο μεγάλος πρωταγωνιστής και μετασχηματιστής ήλιος βρίσκεται ήλιος. Ποιος είναι ο ήλιος? Δεν είναι μόνο αυτός ο ήλιος, είναι και ο πνευματικός. Βρίσκεται πίσω από αυτή την παραπλανητική διαδικασία. Όταν είναι όλα σκοτεινά, τελικά βρίσκεται πίσω ο ήλιος. Καθώς ετοιμάζεται να φυχθεί το ακριβώς αντίθετο φαινόμενο. Οι πιο σκοτεινές στιγμές της νύχτας είναι αυτές πριν τη λαμπρή Ανατολή. Και αυτό το διδάσκει η ίδια η εμπειρία στο τέλος. Το σπήλαιο υποσυνείδητο. Στο επίλεκτο σκοτάδι της εσωτερικής μυητικής έκλειψης ερχόμαστε αντιμέτωποι με την αλήθεια, με το σκιώδη πόλο μας. Με τη λύθη του πνεύματος και τα εξεγερμένα ένστικτα, με το φόβο που όμως καλούμαστε τώρα να απομυθοποιήσουμε. Καρδούλες! Είναι η στιγμή που ο σκιώδης εαυτός υποσυνείδητο θεριεύει. Κάντε μεταφορά στη σχέση σας, στη ζωή σας αυτά που λέω. Είναι παραβολικά, είναι προσομοίωση. Το φόβο και τη σκοτεινιά εξημερώνουμε μόνο όταν τα αντιμετωπίζουμε κατάματα και παύουμε να τα πολεμάμε. Παραδεινόμαστε. Το μεγαλύτερο σθένος βρίσκεται στην παράδοση και στην αποδοχή. Μόνο έτσι επέρχεται η πολυπόθητη νίκη και μεταστοιχίωση, ώστε δυνάμεθα να συμφιλιωθούμε με το σκιώδη πόλο. Οι καρδούλες μου δείχνουν ότι είμαστε σε σύνδεση. Ώστε οι ακραίες πολιτικές διειστικές αντιθέσεις που εναλλασσόντουσαν διτερματικά, το χασμουριτό σημαίνει και θεραπεία. Γίνεται τεράστια θεραπεία, γιατί σας κάνω μοίηση αυτή τη στιγμή. Γίνεται μοίηση αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, το μεγαλύτερο σθένος βρίσκεται στην παράδοση και την αποδοχή. Μόνο έτσι υπέρχεται η πολυπόθητη νίκη και μεταστοιχίωση. Ώστε δυνάμεθα να συμφιλιωθούμε με το σκιώδη πόλο. Ώστε οι ακραίες πολιτικές διειστικές αντιθέσεις που εναλλασσόντουσαν διτερματικά, τώρα καταραίουν και λιώνουν στην ηνεμία της παραδομένης αλχημιστικής συγχώνευσης. Μετά τη σκοτεινή άγρια καταιγίδα. Με πλάγια γράμματα. Αυτά είναι οι χρησμοί μου στο βιβλίο. Ξέρετε όσοι το έχετε. Η
δαίμονες φόβοι επιτίθενται στους επίδοξους θηριοδαμαστές. Τους επιτίθονται, ενώ γητεύονται από τους εξημερωτές, αυτούς που παύουν να τους μάχονται. Τους αποδέχονται, τους παραδίνονται και παραδίνεται έτσι ο ένας τον άλλον με μια αγάπη τιμητική. Κοιτάζω λίγο, δεν έχει μείνει πολύ. Η παράδοση ως η αποδοχή φέρνει την πραγματική νίκη και τη θεραπευτική λύτρωση. Τότε ο φόβος αρχίζει να διαλύεται, εξατμίζεται και πεθαίνει. Και μαζί του τα εικονικά δεσμά, τα αγκιστρωμένα στην παλιά ενέργεια, η οποία εξυπηρέτησε προπολού το σκοπό της. Η ψυχή, γη, ανθρωπότητα περνά στη συνέχεια μέσα από το στεφάνι της φωτιάς. Το στεφάνι της φωτιάς της έκλειψης, το οποίο αρχίζει να φωτοβολεί. Είναι ο εκλειπτικός δίσκος, το 0, που στέφει τη δεύτερη πύλη και την ύπαρξη και την τιμά. Η έκλειψη του ηλιακού δίσκου ευθυγραμμίζεται με το σπήλαιο, μήτρα, μελανιοπή, τούνελ, κέντρο του γαλαξία και ούτω καθεξής. Εκεί, στο σπήλαιο, μήτρα, κυριομφορείται το έμβριο, ή αλλιώς η νέα συνειδητότητα, η ανθρωπότητα, η γη, το θαύμα. Λίγο πριν να αναγεννηθεί σε μια νέα διάσταση και κύκλο ύπαρξης. Μέσα σε αυτή τη μυθική πύρινη άστρο-χρονοπύλη είναι αυτή τη στιγμή όπως λίγο πριν το φυσικό μεταστοιχειωτικό θάνατό μας, όπου ολόκληρη η ζωή μας περνά σε χρόνοντεται μπροστά από τα μάτια μας. Εν μέσω της ησυχίας και της σκοτεινιάς, εν μέσω της πιο βαθιάς αισθαντικής προσευχής, του θείου δέους και της εμπιστοσύνης στο γνωστό άγνωστο, που προειδεάζει για μια νέα ανώτερη, πολλά υποσχόμενη αυγή. Μέσα στο απόλυτο σκοτάδι, το δημιούργημα κοίταται μέσα στην αγάπη στα αγκαλιά του Θεού, εισπνέοντας την πνοή του. Η νέα αυγή και κλεισμένων των θυρών διαπραγματεύεται την αλλαγή ηγεσίας. Όντας έμβριο σε βραχία κύηση, έτοιμο να γεννηθεί, προνύμφη, κολλάει. Δεν πειράζει. Κλείσουμε και ένα δικό μας ίντερνετ από εδώ. Το συνεχίζω. Κλείνω ένα θεματάκι εδώ. Το ολοκληρώνουμε τώρα, παιδιά. Thanks, guys. Μπράβο. Μέσα στο απόλυτο σκοτάδι το δημιούργημα κοίταται μέσα στην αγάπη στα αγκαλιά του Θεού, εισπνέοντας την πνοή του. Η νέα αυγή και κλεισμένο των θυρών διαπραγματεύεται την αλλαγή ηγεσίας. Όντας έμβριο σε βραχία κύηση, έτοιμο να γεννηθεί, προνύμφη, μέσα στη χρυσαλίδα, με το σεβασμό στο θάνατο της παλιάς ενέργειας. Φανταστείτε ότι αυτό που σας περιγράφω είναι και η αλλαγή των αιώνων, δηλαδή η τελική ανάληψη του πλανήτη. Την ίδια ώρα όμως είναι η ανάληψη της ψυχής μας, αυτό που λέμε, και εν ζωή στην ύλη. Η νέα ανατολίως νεογέννητο έμβριο πεταλούδα, μετά την πιο μεγάλη σκοτεινή νύχτα, στο πυκνό σκοτάδι των εσωτερικών ζυμώσεων, της κύησης, είναι το πνευματικό φως που ανατέλει μέσα στην ύπαρξη. Η νέα γενιά, η νέα ζωή διαφοροποιημένη. Κάτι πεθαίνει και κάτι γεννιέται. Κάτι γεννιέται και κάτι πεθαίνει. Η εγκυμοσύνη, η γέννηση και ο θάνατος είναι ταυτόχρονες εμπειρικές έννοιες. Και τώρα ακούστε. Αυτή είναι η δικιά μου ερώτηση. Γεννιέται ή πεθαίνει κανείς όταν αφικνείται στη δονητικά χαμηλή βαριά τρίτη διάσταση? Γεννιάσαι ή πεθαίνεις εδώ όταν έρχεσαι? Πεθαίνει ή γεννιέται όταν φεύγει από αυτή και ανυψώνεται σε ανώτερες σφαίρες? Πεθαίνεις ή γεννιέσαι από το φυσικό θάνατο? Η αθάνατη ψυχή, πριν να φυχθεί σε κάθε εμπειρία ζήσει στους υλοποιημένους κόσμους, βρίσκεται σε ανώτερη εθέρια κατάσταση ύπαρξης. Είναι αενάω ζωντανή, ευτυχής, όντας υπερσυνειδητή. Όταν... να δω λίγο, μέχρι που θα φτάσουμε. Δεν θα σας κρατήσω πάρα πολύ, όμως θέλω να δω μέχρι το σημείο που θα πούμε.
Έχετε λίγο ακόμα, είναι λίγο ακόμα. Ακούστε τώρα κάτι που δεν το έχω πει. Εδώ δώστε βάση. Πάμε στην τελική ευθεία. Όταν το λεμούριο πνευματικό, ψυχικό, ενεργειακό, λογισμικό ανάληψης κεντήθηκε στον πλανήτη, δηλαδή όταν ήρθαν οι λεμούριοι, οι άγγελοι, και ενσαρκώθηκαν για να ανυψώσουν τον πλανήτη μας. Κεντήθηκε στον πλανήτη και αποθηκεύθηκε στη μήτρα, κρυστάλλινο σπήλαιο της δημιουργίας. Όταν ήρθαν όλοι αυτοί, δηλαδή το σύνολο της υπερψυχικής ιδιοσύστασης των 350 εκατομμυρίων αγγέλων που δέχτηκαν να σακωθούν μέσα σε αυτόν τον πολιτισμό, γεννήθηκαν ή πέθαναν αφικνούμενοι στην τρίτη διάσταση. Γεννιέσαι ή πεθαίνεις όταν έρχεσαι να συρρυκνωθείς. Αλλά ήταν άγγελοι και ήξεραν ότι θα αφυπνιστούν και εδώ. Καταλάβατε τι είπε ο Χριστός? Πρέπει να πεθάνεις για να ζήσεις. Πεθαίνεις πρώτα γεννόμενος εδώ και αφυπνιζόμενος ζεις. Οι άγγελοι, αφήνοντας τις ουράνιες σφαίρες, γεννήθηκαν ή πέθαναν στη χαμηλή δόνηση της γης που τελικά ανέβασε τη δόνησή της χάρη σε αυτούς? Αυτοί επιβλήθηκαν στην ύλη. Η θυσία των ενδυνάμει αγγέλων που είμαστε όλοι εμείς. Να ενσαρκωθούμε δένοντας την ψυχή μας στη βαριά χαμηλή αυτή σφαίρα της διτότητας. Στοχεύει στη λύση και ανύψωση μέσω της ευφυούς, ηρωικής, αλχημιστικής μεταστοιχίωσης κάθε δοκιμασίας. Αποκωδικοποίησέ το σενάριο για να περάσεις καλά. Η αποδεκτή θυσία και κάθε θυσία της ψυχής, ως η μικρή και μεγάλη καθημερινή της θάνατη αναβάθμισης είναι. Γεννά την Σαρδάμ, όπως κάνουν οι ηθοποιοί. Γεννά την ταπεινότητα, τη μετριοπάθεια, την αυτοπαράδοση στη ροή, οι οποίες οδηγούν στην οδό της Ανάστασης στην αληθινή ζωή, που στην προκειμένη περίπτωση για τον πλανήτη και της υπάρξης του είναι η επιβεβλημένη, επικείμενη μετάβαση στη νέα δονητική των κοσμικών ενεργειών και της επικείμενης ανάληψης της συνειδητότητας. Ολοκληρώνουμε. Δυνάμεθα να συμπλέψουμε με αυτό το ανώτερο κβαντικό κύμα ενεργειών, όπως κάποτε ταξιδεύουμε σε αυτά τα πεδία μόνο στα όνειρά μας. Η ψυχή γεννιέται σε κόσμους πεθαίνοντας και πεθαίνει αναγεννόμενη. Συνεχίζουμε την έκλειψη τώρα. Οι δύο δίσκοι της σελήνης και του ήλιου πάβουν πια να εφάπτονται και χωρίζουν. Αποσπώνται από την ευθυγράμμιση. Η δεύτερη ηλιακή πύλη ανοίγει και η πρώτη εκτυφλωτική λάμψη του ήλιου σχίζει τους αιθέρες και πλημμυρίζει ξανά τη γη, ώστε να λουστεί ολοσχερός σε ένα νέο φως. Η αλήθεια προβάλλει αγνή έξω από τη λύθη στην ατόφια μορφή της. Έξω από το άδειλο. Και ό,τι πριν ήταν τρομακτικό, αποκωδικοποιείται μέσω της ορθής όρασης και διαπραγμάτευσης. Το δικτό θέατρο σκιών της τρίτης διάστασης, η οποία σβήνει, μιλάμε και για την υπερανάληψη των αιώνων, έτσι. Τώρα καταφωτίζεται ολοσχερός. Τι είπαμε, ότι η ανάληψη στην πέμπτη διάσταση γίνεται μέσα μας, μέσα από τη φώτισή μας. Σου μιλάει ότι ξυπνάει η νέα γη. Ξυπνάς στο νέο αιώνα. Στην αφύπνισή σου. Το διτό θέατρο σκιών της τρίτης διάστασης, η οποία σβήνει, τώρα καταφωτίζεται ολοσχερός. Το παλιό πέθανε. Η ενέργεια του σκότους μεταστοιχειώθηκε μυητικά. Συγχωνεύτηκε μέσα στην ισχυρότερη δύναμη του φωτός, της μονάδας. Η αλήθεια της θεϊκής ύπαρξης λάμπει, γιορτάζοντας μέσα στο ίδιο το φως της. Η δεύτερη πύλη του φωτός ανοίγει διάπλατα. Το στεφάνι της φωτιάς δίνει τη θέση του στη λαμπρή πύλη του ήλιου. Αρχίζει πλέον ο ήλιος και κερδίζει έδαφος μέσα στην έκλειψη. Οι εφιάλτες της παλιάς ύπαρξης και ενέργειας διαλύθηκαν. Τα βαρύδια αποκόπηκαν και ελευθερωνόμαστε στο πέταγμά μας για την πραγμάτωση του αληθινού μας πεπρωμένου, αναγεννημένοι στη νέα μας υπόσταση. Συγγνώμη γιατί
Από το πολύ το γράψιμο τόσα χρόνια δεν βλέπω και καλά. Να εστιάσω. Έτσι ξεκινάμε το εξελικτικό ταξίδι της ανάληψης προς τους εσωτερικούς μας κρυστάλλινους πέμπτοδιαστασιακούς ουρανούς. Οι δύο πύλες, και ολοκληρώνω, οι δύο θάνατοι και οι δύο αναστάσεις του ανθρώπου, ο οποίος καταφέρνει να αναλυφθεί κάποτε κατ' ουσία στην πέμπτη διάσταση. Το σχέδιο της ψυχής στη γη είναι η υπόσταση που περιέγραψε ο Χριστός όταν αφήχθηκε στη γη ως άνθρωπος. Είπε, πρέπει πρώτα να πεθάνεις για να ζήσεις. Και συνεχίζω και γράφω για την πρώτη και τη δεύτερη Ανάσταση που περνάμε εμείς εδώ στη γη, που καλούμαστε για να ολοκληρώσουμε την ανάληψή μας. Πρώτα η ζωή στην ύλη, και για να καταλάβουν κάποιοι ότι δεν θα γράφουμε ανοησίες, ότι θα αναλυθούμε ξαφνικά στην πέμπτη διάσταση, ξεκινάει εσωτερικά αυτή η ανάληψη. Εύχομαι αυτό λοιπόν όλο που σας το όφιλα να σας ικανοποίησε, για να περάσουμε στο διαλογισμό, για να καταλάβετε όλο αυτό το φαινόμενο παραβολικά τι σημαίνει. Όλα καλά. Τι σημαίνει για την ψυχή μας. Εντάξει είμαστε για να περάσουμε στο διαλογισμό. Συγκινούμε πολύ όταν τα διαβάζω. Μπράβο, χαίρομαι. Να είμαστε γειωμένοι την ώρα της έκλειψης. Ουσιαστικά η έκλειψη, που είναι μια διαδικασία τεράστια, αν σκεφτείτε ότι η έκλειψη είναι και μια αργή διαδικασία, δηλαδή τα 9 χρόνια της φώτισής μας, καλούμαστε να παντρέψουμε το πνεύμα με την ύλη, δηλαδή να το γιώσουμε. Εγώ σας φέρω με φευγάτη. Η χαρά είναι φευγάτη, ναι, είναι ανυψωτική. Είμαστε χαρά, το πνεύμα, η φώτιση είναι χαρά, ναι. Αλλά κάποια στιγμή με στώνει αυτό, γιώνεται. Είσαι το πνεύμα, είσαι ο διαλογισμός, είσαι πάντα συνδεδεμένος. Αυτό είναι η γείωση. Ότι σιγά σιγά είμαι και πάνω και κάτω. Όπως επάνω έτσι και κάτω. Τα ίδια είναι. Σύνδεση είναι, τι είναι, σαν την έκλειψη. Ανοίγουμε την πύλη και παίρνουμε και δίνουμε. Μπράβο, να το, όπως πάνω έτσι και κάτω, είπε η Κατερίνα. Καταλάβατε τι είναι η γείωση. Είναι το να αμεστώσουν όλα αυτά μέσα μας, να αμεστώσει η πνευματική σύνδεση. Αντί να πηγαίνουμε εμείς επάνω, ταξίδια διαλογισμού, έχετε δει στο εργαστήρι μας, στην ομάδα μας, στα σεμινάρια, αρχίζουμε και γινόμαστε λίγο πιο γρήγοροι. Γιατί δεν υπάρχει χρόνο στο κβαντικό, αλλά πρέπει να το βιώσεις στο συναισθηματικό σώμα για να την καταλάβεις. Αν θέλουμε, το κάνουμε έτσι. Τάκ! Και έχει γίνει. Όλο αυτό που κάνουμε σήμερα έγινε. Έχει γίνει ήδη. Πάλι μου πέσει το σήμα. Είναι 8.30. Δεν θέλω να σας κρατάω πάρα πολύ. Θα μπορούσα να σας μιλάω μέχρι αύριο. Θέλω να περάσουμε στο δρόμενο. Απλά ήθελα να σας προετοιμάσω για να το βιώσετε τέλεια. Μπράβο Κατερίνα. Οπότε είμαστε γειωμένοι, προσγειωμένοι και σοβαροί. Σοβαροί τι εννοώ, όχι σοβαροφανείς. Άλλο σοβαρότητα και άλλο σοβαροφάνεια. Ναι, είναι απογειωτικό το πνεύμα. Όπως και σε σεμινάρια είμαστε πολύ χαρούμενοι, αλλά την ίδια ώρα πρέπει να είσαι στο κέντρο σου, together. Μέχρι να φτιάξεις τα λεπτοφυή σου σώματα όλα αυτά τα χρόνια που τα αναδομείς, μέσα από την έκλειψη που λέμε μοίηση. Πάμε, ναι. Ο τρόπος για να είσαι γειωμένος. Ποιος ο καλύτερος τρόπος για να είσαι γειωμένος. Ναι. Για αρχή, αναλόγως στο επίπεδό σου, πρέπει να βουτάς τη γλώσσα στο μυαλό σου για αρχή. Όταν δεν το κάνεις, είσαι αγίωτος. Για αρχή. Σε δεύτερο επίπεδο εξελιγμένου ατόμου, με τον καιρό γίνεται αυτό. Λοιπόν, αντί να πηγαίνεις εσύ επάνω, το κατεβάζεις στη ζωή σου. Παίρνεις την πέμπτη διάσταση και τη φέρνεις στη γη. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσουμε το διαλογισμό μας. Έχω ανάψει ένα κεράκι. Λευκό. Ας το κάνουμε ως αφιέρωμα για τις ψυχές αυτές.
Γιατί αν δεν κάνουμε αυτή την προσευχή σήμερα, εγώ δεν θα ησυχάσω, όπως ούτε κι εσείς. Με τραβάνε από το λαιμό. Πρέπει να βοηθήσουμε. Να σας πω κάτι, Ειρήντα, πριν συνεχίσω. Η γείωση έρχεται όταν δεν μπλέκεις 100 πράγματα μαζί την ίδια στιγμή. Δεν μπορείς να πηγαίνεις σε 50.000 σεμινάρια και να... Ναι, μπορεί να τρελαθεί το νευρικό σου σύστημα. Να τρελαθείς. Πρέπει να γιώνεις κάθε φορά. Να γιώνεις το πακέτο. Δεν μπορούν όλα μαζί. Είναι σαν την καρότσα του φορτηγού. Όλα μαζί θα γίνει χαμός. Σηκώνεται και πέφτουν όλα μαζί. Αν πέσουν όλα αυτά στο νευρικό σου σύστημα, θα τρελαθείς. Γι' αυτό προσέξτε όταν πηγαίνετε εδώ και εκεί. Τι κάνετε και με ποιους το κάνετε και τι κάνετε. Βάζεις διαφορετικές ενέργειες μεταξύ τους. Θα συγκρουστούν. Άρα η γείωση σημαίνει one thing at a time. Παίρνω ένα πράγμα κάθε φορά. Πάμε λοιπόν. Δεν έχω ιδέα τι θα μου δοθεί αυτή τη στιγμή να κάνουμε για αυτές τις ψυχές. Όμως, θα συγκεντρωθούμε όπως κάνουμε και στα σεμινάρια μας και μας δίνεται επιτόπου η καθοδήγηση. Θέλω να συμμετέχουν όσοι μπορούν. Θα το κάνουμε ως αφιέρωμα για τις ψυχές που έφυγαν. Θα δείτε τη συνέχεια. Είναι για όλους, είμαστε δογμάτιστοι, δεν έχουμε κάποια θρησκεία, δεν είμαστε σε κάποια αίρεση. Δουλεύουμε με την αγάπη του Θεού, με το όλον φως, όπου ζητάμε και μας δίνεται, και η μεγαλύτερη ικανοποίηση της ανθρωποψυχής στη γη είναι η προσφορά. Ήρθαμε σήμερα να προσφέρουμε. Τώρα θα δώσουμε. Θα δώσουμε κι εμείς. Και έτσι θα ξαλαφρώσουμε. Θα προσφέρουμε. Μεταστοιχιώνοντας πρώτα λοιπόν το φορτίο αυτού του θυμού και της θλίψης. Άρα το μεταστοιχιώνεις, του αλλάζεις πολικότητα, του αλλάζεις την ποιότητα και τη στέλνεις ως ένα άλλης ποιότητας φορτίο εκεί που θες. Και υλοποιείς. Σου έρχεται. Γιατί το καλό που προσφέρεις και οι ευλογίες σου επιστρέφονται τουλάχιστον τριπλάσιες. Τίποτα δεν πάει χαμένο. Ποτέ. Αλλά να προσφέρουμε. Και ξέρετε γιατί είναι δυστυχισμένος ο άνθρωπος σήμερα? Γιατί δεν προσφέρει. Ανιδιοτελώς. Ας κάνουμε λοιπόν αυτή την αρχή. Δεν θα σας κρατήσω άλλο. Θέλω να δω για λίγο, επειδή με ενοχλεί το πολύ φως. Από εδώ. Όχι, εντάξει είμαι. Έχετε ένα κερί κοντά σας. Χέρια προσευχή. Σιγά σιγά. Χέρια προσευχή. Θέλω να πάρετε μια αναπνοή και εκπνοή αργά από το κέντρο της καρδιάς σας. Όσο εισπνέετε, μεγαλώνει η καρδιά σας, μεγαλώνει το ενεργειακό σας σώμα, η άβρα. Και εκπνέετε, ξανάρχεται στη θέση του. Ουσιαστικά μεγαλώνει το φως της ψυχής σας. Έτσι αναπνέει και ο Θεός και το σύμπαν όλο. Και ο πλανήτης. Τα πάντα είναι εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή, το Yin και το Yang. Εκπνοή. Μπορείτε να κλείσετε και τα μάτια σας, αν θέλετε. Κλείστε για λίγο τα μάτια σας. Και βάλτε όλη τη συνειδητότητά σας στο κέντρο της καρδιάς σας. Εισπνέω και βλέπω τον μεγάλο ήλιο που είναι η ψυχή μου, η καρδιά μου να μεγαλώνει. Εκπνοή, μεγάλη. Εισπνοή. Όσο εισπνέω και μεγαλώνω και αγκαλιάζω όλη τη γη. Εκπνοή. Όσο εισπνέω, ξαναμεγαλώνω και αγκαλιάζω το σύμπαν όλο. Μεγαλώνω, φτάνω στον ήλιο μας. Είναι τόσο μεγάλη ψυχή, πιστέψτε, είμαστε. Είναι τεράστιες οι ψυχές μας. Εκπνοή. Θα κλείσω για λίγο τα μάτια μου, κλείστε τα μάτια σας για να μου δοθεί μια καθοδήγηση και μια εικόνα. Θέλω να οραματιστείτε τη σεληνιακή έκλειψη. Είμαστε στη γη. Μπροστά μας είναι η σελήνη και πίσω ο ήλιος. Σε ευθυγράμμιση. Αυτή είναι η έκλειψη. Για όσους δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει έκλειψη.
όταν οι δύο δίσκοι συνδέονται και ενώνονται σε μια ευθυγράμμιση, ανοίγει μια πύλη μεταξύ τους. Ουσιαστικά δεν είναι υλικά σώματα, αλλά μπαίνουμε σε μια άλλη διάσταση. Θέλω να ενώσετε την καρδιά σας, να περάσετε την ενέργειά της από την εκλειπτική πύλη ως τον ήλιο και πίσω από τον ήλιο όπου βγαίνουμε στα κοσμικά και πνευματικά σύμπαντα. Είμαστε σε μια ευθυγράμμιση ουσιαστικά για να κάνουμε ένα ταξίδι, να περάσουμε στις ανώτερες διαστάσεις του φωτός μέσα από την καρδιά μας. Θέλω να σας πω από τη σύνδεσή μας, καρδιά, είμαι στη γη, η καρδιά μου, η σελήνη που είναι ο σκιώδης εαυτός μου, ο ήλιος που είναι η ψυχή μου και το πνεύμα μου και πίσω από τον ήλιο το όλον φως, ο Θεός. Ουσιαστικά συνδεόμαστε με όλες τις διαστάσεις, από την κατώτερη στην ανώτερη. Θέλω σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεστε να δείτε μπροστά στη σελήνη, όπου τώρα είναι σκοτεινή και που θα λέγεται το κόκκινο φεγγάρι, το πατωμένο, και εφόσον βρίσκονται σε ευθυγράμμιση ο ήλιος, η σελήνη και η γη, θέλω να δείτε αυτές τις ψυχές. Περιμένουν οι ψυχές για να περάσουν στο άλλο επίπεδο, στο εξαγνιστικό επίπεδο, στο φως. Θέλω να τις δείτε για λίγο μπροστά στη σελήνη, ακριβώς στη φάση της έκλειψης. Δείτε για λίγο πριν δημιουργηθεί το στεφάνι της φωτιάς του ήλιου, διαλογιστικά. Μπράβο. Θέλω να δείτε αυτές τις ψυχές σαν σταγόνες από κρυσταλλάκια, από φωτάκια. Και είναι τόσο χαρούμενες και περιμένουν να ανοίξει πύλη για να περάσουν. Γιατί ακόμα βρίσκονται σε μια κατάσταση σύγχυσης, αλλά κάτι διαισθάνονται. Θέλω να σας πω ότι υπάρχουν τεχνολογίες οι οποίες μπορεί να φυλακίζουν τις ψυχές και να μην τις αφήνουν να περάσουν πολλές φορές, γιατί τις μη αφυπνισμένες. Όμως εμείς παίρνουμε με τη βοήθεια των ανώτερων εαυτών όλων και των ψυχών αυτών, τους δίνουμε ένα boost, μια βοήθεια με τις καλύτερες ευχές μας αυτή τη στιγμή για να περάσουν. Και πριν περάσουν, θέλω να συγκεντρώσετε όλη την αγάπη που έχετε μέσα στην καρδιά σας αυτή τη στιγμή. Θέλω να τους στείλετε αυτή τη στιγμή όλα αυτά τα κρυσταλλάκια, τις σταγονίτσες από φως. Να εξφενδονήσετε από την καρδιά σας αυτές τις ψυχές όλη την αγάπη που έχετε τώρα. Στείλτε την αγάπη σας. Γεμίστε τες με υπέροχη αγάπη και κατανόηση και ευχαριστίες για ό,τι έχουν κάνει για μας. Στείλτε για λίγο. Γεμίστε τις με αγάπη, να ηρεμήσουν. Γεμίστε τις με το φως, με τον κατευνασμό. Βλέπετε πως το φως σας, όλο το φως όλων μας αυτή τη στιγμή ενώνεται σε μια τεράστια ακτίνα. Μια τεράστια ακτίνα αγάπης και φωτός που τους λούζει και τους γεμίζει ενδυνάμωση και καθοδήγηση. Εδώ είμαστε. Γεμίστε τις. Θέλουν κι άλλο. Χρειάζονται κι άλλη δύναμη. Την αγάπη μας. Ωραία. Έχουν πλημμυρίσει στο φως της αγάπης σας όλοι αυτοί. Θέλω τώρα να επιστρέψετε στην καρδιά σας. Τους έχουμε βάλει στον υπέροχο αυτό ήλιο του φωτός. Τον δικό μας ήλιο. Μπροστά από τη σελήνη. Τον δικό μας ήλιο της αγάπης. Και της υπόσχεσης ότι όλα θα πάνε καλά. Μπείτε μέσα στην καρδιά σας για λίγο. Θέλω να κοιτάξετε τα συναισθήματά σας. Πιάστε από τη μία το θυμό και από την άλλη τη θλίψη σας. Βάλτε τα μπροστά σας αυτά τα συναισθήματα. Κοιτάξτε τα. Είναι σαν δύο σκοτεινές σφαίρες. Θέλω τώρα με μια εισπνοή να εισπνεύσετε, να τα ξαναβάλετε μέσα σας, με μια εισπνοή, να συνδεθείτε με όλη αυτή την πύλη που δημιουργήθηκε, την εκλειπτική πύλη, από τη σελήνη, στον ήλιο,
Και πίσω από τον ήλιο είναι το όλον φως. Συνδέστε την καρδιά σας με το όλον φως και πάρτε μια εισπνοή κατευθείαν από τον πανγεννήτορα ήλιο των πάντων. Εισπνοή στην καρδιά μας. Πάμε. Περνάει μέσα από τον ήλιο, μέσα από τη σελήνη, μέσα από τις ψυχές αυτές που μόνο αγάπη έχουν μέσα τους. Γεμίστε της καρδιάς σας με το απόλυτο άχραντο πάλευκο φως του Θεού. Ναι. Ναι. Βλέπετε ότι είμαστε συνδεδεμένοι όλοι στον ίδιο κραδασμό, στην απόλυτη εμπιστοσύνη. Και τώρα θέλω να βάλετε αυτό το φως μες στην καρδιά σας και να λιώσετε το θυμό και την οργή και τη θλίψη σας. Να τα λιώσετε. Με μια εισπνοή εκπνεύστε και στείλτε πίσω στο όλον φως για μεταστοιχίωση. Και ξαναεισπνεύστε μόνο φως. Και γεμίστε με αγάπη την καρδιά σας και μείνετε σε αυτή την αγάπη. Αν νιώσετε ότι θέλετε να δακρύσετε, αν θέλετε να κλάψετε, κάντε το τώρα. Έτσι μεταστοιχιώνετε. Αυτή είναι η μεταστοιχίωση. Λιώστε στην αγάπη και στις ευχαριστίες, στην ευγνωμοσύνη για όλα όσα υπάρχουν. Κοιτάξτε απέναντι σας αυτές τις ψυχές πόσο χαρούμενες είναι με αυτό το δώρο που τους κάναμε. Ότι δεν είναι μόνοι τους, ότι έχει αναγνωριστεί η θυσία τους. Τους ευχαριστούμε για αυτό το φορτίο που θα πάρουν μαζί τους απόψε και θα το πάνε πίσω για μεταστοιχίωση. Παίρνουν μαζί τους όλο το σκοτεινό φορτίο από τη θυσία τους, το οποίο εξαγνίζει. Εξαγνίζουν μεγάλο κομμάτι, όπως είπαμε, από το κάρμα της Ελλάδας και των οικογενειών τους και δικό μας ακόμα. Και τώρα θα τους στείλουμε όλους μαζί στο φως. Θέλω να ανοίξουμε την εκλειπτική πύλη του ήλιου. Θέλω να πάρετε τη σελήνη και να τη διώξετε σιγά σιγά. Εφόσον έχουμε δημιουργήσει το στεφάνι της φωτιάς, διώξτε τη σελήνη και αφήστε το φως του ήλιου και το όλον φως να περάσει μέσα από αυτές τις ψυχές και την καρδιά σας και να γίνουμε όλοι ένα. Τώρα, εισπνεύστε την απόλυτη σύνδεση με όλα όσα υπάρχουν, που είναι μόνο φως. Είναι λίγο δυνατό όλο αυτό, αλλά θα το αντέξετε. Δείτε ότι είναι ανοιχτή η πύλη της επικοινωνίας μας. Είναι ανοιχτό. Από μας μέχρι το όλον φως. Οι ψυχές χαίρονται. Ήρθε η ώρα να φύγουνε. Θέλω να απελευθερώσετε όλες αυτές τις ψυχές και όλους τους πόνους σας που μεταστοιχειώθηκαν πια. Στείλτε τις ευλογίες σας. Στείλτε φως στο φως. Ως ευχαριστία. Στείλτε τις ψυχές να περάσουν μέσα στον ήλιο και να φύγουν στο όλον φως. Να περάσουν στην ανάληψή τους. Να περάσουν στη δικαιωματική τους κάθαρση. Ναι. Στείλτε τους. Σαν μια σκούπα τα τραβάει. Τους τραβάει εκεί. Στο φως. Δεν περνάνε από σκιώδη, παιδιά. Δεν περνάνε από τέταρτη διάσταση. Πάνε στην πέμπτη. Στο φως. Γιορτή. Βάλτε αγγέλους δεξιά και αριστερά σε αυτό το δρόμο να τους υποδέχονται. Υποδέχονται μας. Είμαστε σε σύνδεση. Δεν είμαστε μόνοι μας. Υπάρχει εμπιστοσύνη. Όλα επιτρέπονται για κάποιο σκοπό. Αυτό είναι το μήνυμα. Μας ευχαριστεί και το πνεύμα και εμείς ευγνωμονούμε. Είμαστε ζωντανοί. Ευγνωμονούμε για τα απλά και τα όμορφα που έχουμε στη ζωή μας. Και ευχαριστούμε. Μας ευχαριστούν και εμάς. Να ξέρετε ότι η ζωή μας αυτή τη στιγμή είναι ήδη μια θυσία που τελείται με επιτυχία, γιατί κατανοήσαμε το λόγο της. Θέλω σιγά σιγά να κλείσουμε την πύλη. Εισπνεύστε άλλη μια φορά αυτό το υπέροχο φως. Και θέλω μέσα από την καρδιά σας να το διασπείρετε στη ζωή σας. Παντού. Διασπείρετε το φως από την καρδιά σας παντού. Στην Αθήνα, στα καμένα, στα σπίτια. Παντού. Γεμίστε την Ελλάδα με το φως του όλου φωτός. Μέσα από την καρδιά σας. Αυτός είναι ο πολεμιστής του φωτός, ο εργάτης του φωτός. Να το. Γίνεται. Είναι αληθινό αυτό που κάνουμε τώρα. Στείλτε φως παντού. Συγχώρεση. Τους συγχωρούμε όλους. Σας συγχωρούμε. Κατανοούμε το λόγο για όλα. Βάλτε την Ελλάδα μας στο φως. Ό,τι είναι να γίνει και πρέπει να γίνει θα γίνει και το μέλλον της Ελλάδας μας είναι να αναλυφθεί ξανά.
Ούτως ή άλλως από την Ελλάδα θα ξαναξεκινήσει ο πνευματικός διαφωτισμός. Απλά θα πάρει πολύ χρόνο. Εμείς βάζουμε το σπόρο. Θέλω τώρα να κάνετε ακόμα μια εισπνοή. Λύνουμε λοιπόν τη διαδικασία. Τα ουράνια σώματα παίρνουν τις δικές τους θέσεις, τις δικές τους τροχές ξανά. Ερχόμαστε στη ζωή μας. Όμως η σύνδεση με το όλον φως παραμένει για πάντα. Εκεί βρίσκεται και η εγώ είμαι η παρουσία μας, ο μεγασμηθύρας της ψυχής μας, από τον οποίο αντλούμε ζωή. Πίστεψτε με, από εκεί ζούμε. Ο οποίος είναι το τέλειο πολυκλάσμα μας, συνδεδεμένο με το όλον φως. Θέλω αυτή η σύνδεση που κάναμε σήμερα με το όλον φως, με την πανεγεννητόρισα καρδιά του Θεού που μας γέννησε και μας διέσπηρε στους κόσμους. Να κρατήσετε αυτή την αγάπη, αυτή τη σύνδεση και να θυμάστε, όποτε νιώθετε αποκομμένοι, θα λέτε είμαι συνδεδεμένη, είμαι συνδεδεμένος με τον ανώτερο εαυτό μου και με το Θεό, με το όλον φως. Όλα είναι εντάξει και θα είναι εντάξει, θα επανακτάτε τη σύνδεση και θα καθαρίζει και το μυαλό σας και η καρδιά σας και όλα. Είμαι συνδεδεμένος με το όλον φως, είμαι συνδεδεμένος με τον ανώτερο εαυτό μου. Όλα είναι εντάξει και ξαφνικά θα γίνατε η σύνδεση power. Ανοίξτε τα μάτια σας σιγά σιγά. Ελευθερώσαμε τους πάντες. Τους βοηθήσαμε απλά να πάνε πιο γρήγορα εκεί που πρέπει. Σε ελαφρώσαμε. Σε ελαφρώσαμε από το βάρος αυτό που είχαμε. Η θλίψη μας έγινε αγάπη, κατανόηση, συμπόνια, συγχώρεση. Και ο θυμός έγινε αγάπη, έγινε κατανόηση. Έγινε λύτρωση. Γράψτε μου τα τελευταία σας σχόλια. Ερασμία μου, τώρα που τελειώνουμε μου ήρθες. Μπράβο παιδιά, γράψτε μου ό,τι θέλετε. Εγώ είμαι εδώ και τα βλέπω τώρα. Θέλω να δω τι νιώθετε. Νιώθετε πιο λυτρωμένοι? Ήτανε τεράστιο το βάρος αυτό που κουβαλούσαμε. Λυτρωθήκαμε. Λύτρωση, λύτρωση, λύτρωση. Λύτρωση, λύτρωση, λύτρωση. Μπράβο παιδιά. Έχεις ανατριχιάσει. Θα σας θυμίσω. Γράψτε μου, εγώ σας λέω τα τελευταία κομμάτια. Συνδεόμαστε όλοι μέσα από το συναισθηματικό μας κέντρο και γινόμαστε μια μεγάλη συλλογική καρδιά. Αυτό γίνεται. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Αυτό μας κάνει και γινόμαστε υλοποιοί, θεοί, δημιουργοί. Είμαστε θεοί. Θυμηθείτε, δεν είμαστε δούλοι του Θεού. Είμαστε τέκνα Θεού. Αφήστε αυτά τα αλλοιωμένα Ευαγγέλια. Είμαστε παιδιά του Θεού. Αυτό θέλει να μας πει. Δεν είμαστε δούλοι ως φιοκάμπτες. Ζητάμε από το Θεό, τον κοιτάμε στα μάτια και του λέμε έλα. Ο Θεός, το όλον φως δεν θέλει οικέτες, ζητιάνους. Θέλει να το αξιώνεις τον εαυτό σου και να λες αφού μου πες ζήτα και να μου δώσεις. Θέλει να ζητάς με την περηφάνεια της ψυχής σου, τη μεγάλη, τη θεία. Με αυτού του είδους την περηφάνεια. Έλα εδώ. Τι έγινε, με ξέχασες? Έτσι θα μιλάτε. Μπράβο. Μπράβο βρε παιδιά. Έτσι ζητάμε από το πνεύμα. Όχι οικετικά. Δεν είμαστε δούλοι. Τι κάνανε οι αρχαίοι Έλληνες? Ανοίγαν τα χέρια ψηλά στο Θεό. Θεέ μου, ήταν ζορμπάδες. Ζορμπάδες. Πού είναι ο ζορμπάς μέσα σας? Αυτός είχε τη σύνδεση με το Θεό. Αυτός κατανοούσε τη θυσία που έχασε το γιο του, θυμόσαστε στην ιστορία. Και χόρευε. Γιατί κατανοούσε το μεγαλείο του Θεού και της ύπαρξης. Διαβάζω. Όλοι κλαίμε. Έχω κλάψει τόσο πολύ μέχρι να γίνει αυτό. Τόσο πολύ βρε παιδιά. Αλλά τώρα ήμουν συγκρατημένη γιατί έπρεπε. Κλάψαμε όλοι. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Είμαι πολύ χαρούμενη. Ήμουν τόσο φοβισμένη να το κάνω όλο αυτό και δεν ήξερα αν θα καταλάβετε. Του λέω τώρα θα μας κοροϊδεύουνε. Όμως το νιώθετε. Δεν είναι υποβολή. Δεν είναι υποβολή αυτό που κάνουμε. Είναι σύνδεση. Δείτε τι μεγαλειώδες είναι αυτό που βιώνουμε. Είναι τεράστιο. Στέλνουμε παντού, όλοι μαζί. Ότι θέλουμε ένα καλύτερο κόσμο. Βάλαμε την Ελλάδα στο φως, τη ζωή μας, την ψυχή μας. Αυτή η ζωή είναι μία. Αυτή η ζωή. Θέλουμε να έχει νόημα. Θέλουμε να εξελιχθούμε, να γίνουμε καλύτεροι. Κάθε μέρα γινόμαστε καλύτεροι. Κάθε μέρα ξαναγεννιόμαστε. Και να δίνουμε ευκαιρίες στον εαυτό μας.
Να δίνουμε ευκαιρίες να συγχωρούμε τον εαυτό μας. Το ξέρετε ότι για ό,τι μας συμβαίνει με τους άλλους, το βάζουμε με τον εαυτό μας. Κατά βάθος η ασυγχωρησία γίνεται για μας, στον ίδιο τον εαυτό μας. Είναι λάθος. Κατανόησα τι λάθος έγινε, θα γίνω καλύτερος. Αλλά ναι, μην κοπανάτε τον εαυτό σας. Δώστε του κάτι, δώστε του λίγο. Cut some slack που λένε. Αχ, ποιος είναι αυτός από την Αγγλία? Σε έχασα λίγο, θα σας διαβάσω μετά. Μπράβο, βρε παιδιά, έτσι να ενωθεί ο κόσμος. Αγγλία, Αυστραλία, Κύπρο, Αθήνα, Βόλος. Μπράβο, βρε παιδιά. Καταλαβαίνετε, τώρα ελπίζω να καταλάβατε ότι είμαστε μοναδικοί, είμαστε σπουδαίοι, είμαστε αθάνατες ψυχές. Θέλουν να μας πάρουν, να μας φάνε, να μας πάρουν το φως μας, να μας φυλακίσουν. Όχι, η απελευθέρωση γίνεται από εδώ. Αυτή είναι η πέμπτη διάσταση. Αφυπνίζομαι και ξεκινάω και ζω. Έχω καρμά, δεν πειράζει, το καταλαώ. Ναι, οκ. Αλλά εγώ είμαι πάνω από αυτό, θα ζήσω και τα δικά μου. Θα έχω και το μάθημα, θα υπηρετήσω τους γονείς μου, θα κάνω... Την ίδια ώρα όμως δεν θα το κάνω βαρικομώντας. Όταν καταλάβεις ότι είσαι παιδί του Θεού και όχι δούλος, ο δούλος είναι αυτός που είναι μέσα στο κάρμα και δεν το έχει κατανοήσει. Μπράβο, βρε παιδιά, να κλαίμε έτσι, να κλαίμε από χαρά. Τι είπαμε, το κάρμα, ο δούλος, η σταύρωση του Χριστού που όλο τον σταυρώνουν. Όχι. Είμαι παιδί του Θεού, τέκνο του Θεού. Είμαι μια θάνατη ψυχή, έχω Θεό μέσα μου. Αυτό θέλετε να μου κρύψετε? Έχουμε Θεό μέσα μας. Είμαστε ο Θεός. Ο Θεός υλοποιεί παρά της αγάπης και της σοφίας και της Θείας θέλησης. Ο Λόγος. Μην νομίζετε ότι κάνω σύμβολα περίεργα. Η Αγία Τριάδα, ο Λόγος. Είναι μέσα μας, η χριστική συνειδητότητα. Ο Χριστός σου είπε γίνε σαν και εμένα. Μη με προσκυνάς σε μένα σαν πρόσωπο, σαν εικόνα. Γίνε σαν εμένα, βάλε με στην καρδιά σου και θα λυτρωθείς. Συνδεθείτε μέσα στην καρδιά σας με το όλον φως και δεν έχετε να φοβάστε τίποτα. Μπράβο, βρε παιδιά, έτσι σας θέλω. Μη φοβάστε τίποτα. Σθένος, ψυχικό. Υγιές πνεύμα, δυνατή ψυχή. Ψυχικό σθένος, ισχυρό πνεύμα. Βλέπεις, σου έρχονται, προσπαθούν να σε βλάψουν με κάθε τρόπο. Όχι! Επικαλέσου το αθάνατο φως της ψυχής σου, συνδέσου, να θυμάσαι τη σύνδεση. Μπράβο Αθηνά, μπράβο Μαρία, μπράβο, σας αγαπάω. Αγαπιόμαστε. Μπράβο βρε παιδιά. Μη φοβάστε τίποτα. Ό,τι και να γίνεται, είναι αυτοί οι πιο φοβισμένοι από εμάς και τα κάνουν αυτά. Τελειώνει ο καιρός τους. Να έχετε πίστη και εμπιστοσύνη. Να είμαστε ενωμένοι. Να θυμόσαστε ότι δεν είστε μόνοι. Τα αδέρφια μας, οι Starseeds, οι φευγάτοι που μας λένε φευγάτους και περίεργους, δεν είμαστε. Απλά είμαστε σε σύνδεση με την αλήθεια, με τη ζωή. Η ζωή είναι παντού, είμαστε μέσα σε όλα, όλα είναι μέσα μας, όλα αυτά είναι ο Θεός. Αυτός είναι ο Θεός. Ο Θεός είναι τα πάντα και τα πάντα είναι μέσα μας. Όταν αντί για κατακαιρματισμό βιώνουμε την ένωση με τα πάντα. Αυτή είναι η φώτιση. Ο κατακαιρματισμός και ο φόβος είναι η αποκοπή από το θείο σπινθήρα σου. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει προποτορικό μάρτυμα, δεν υπάρχει τίποτα, μην νιώθετε ένοχοι. Είναι ψέμα, την ενοχή σας τη φυτέψα στο DNA σας για να μην δείτε το ποιοι είστε. Ξέρετε ποιο ήταν το προπατορικό αμάρτημα? Ότι βγήκαν τόσο έξυπνα αυτά τα όντα και ήταν σαν το Θεό και σου λέει αυτοί θα κατανοήσουν ποιοι είναι. Εμείς τους θέλαμε να τους κάνουμε δούλους. Πώς γίνεται αυτοί να βγήκανε σοφοί, με συναισθήματα, καλοί? Όχι, λέει, μη φας από το πνεύμα, η φλόγα του Προμηθέα. Ήταν το πνεύμα. Κάναν λάθη κάποιοι και τα δώσανε μαζεμένα εκεί που δεν έπρεπε. Δεν είναι έτοιμος ο κόσμος. Γι' αυτό λέω και εγώ φοβάμαι να δώσω. Γιατί δεν είναι έτοιμος ο κόσμος. Όμως είναι. Μια μερίδα διψάει και είστε εσείς. Είστε εσείς. Αυτό το κάλεσμα έπρεπε εγώ να απαντήσω. Δεν είμαστε μόνοι μας. Δεν είμαστε γραφικοί. Αρχίζουν και μας παραδέχονται όλοι. Αρχίζουν και μας χτυπάνε την πόρτα. Γιατί βλέπουν ότι όλοι οι τρόποι τους έχουν φυλακίσει, τους βασανίζουν. Η εκκλησία με τα ψέματα, με τη στρέβλωση. Μαζεύει τα λεφτά και να σημώσεις, γιατί λέει να σε κάνει λέει, ο Άγιος καλά για να τον ασημώσεις. Ποιος βρε? Αυτά τα κάνουν στους σκοτεινούς θεούς. Να θυσιάσεις, να δώσεις τάματα. Δεν θέλει λεφτά ο Χριστός.
Τα διέλυσε όλα έξω από τον ναό. Δώσ' του την αγάπη σου, δώσ' του κάτι όμορφο, συμβολικά. Αυτοί έχουν γίνει τρισεκατομμυριούχοι στην εκκλησία. Αφήστε τους. Βλέπετε πουθενά το Θεό εκεί μέσα. Μέσα στην καρδιά σας είναι ο ναός σας. Μέσα στην καρδιά σας είναι ο Θεός. Φτιάξε αυτή την καρδιά σου επιτέλους, καθάρισε την να μπει μέσα. Εδώ είναι η προσευχή. Εδώ θα μπαίνεις κάθε μέρα να κάνεις προσευχή. Αυτός είναι ο ναός σου. Όχι οι εκκλησίες τους. Με το ασήμωμα. Όχι αυτοί οι άγιοι σκευρωμένοι και κατακαημένοι. Αυτοί έχουν μείνει στη θυσία. Κανείς με τα μαύρα τα ρούχα που πενθούν ακόμα οι παπάδες είναι στο πένθος. Ποιο πένθος? Εδώ μας είπε ο Χριστός ότι θα αναλυθούμε. Μέσα από τι? Από την αγάπη και τη συγχώρεση. Αγαπάω και συγχωρώ και αναλείπτεται η ψυχή μου, καθαρίζει, λυτρώνω με ζωή στην ύλη. Αυτό είναι, να γιορτάσω ότι ναι, την ελπίδα. Αυτός είναι ο Χριστός. Καταλάβατε? Όχι μαυρίλα, όχι δούλη, όχι καημενιάριδες, όχι σε παρακαλώ Θεολούτσκου μου που έλεγε ένας κύριος. Θεολούτσκου μου. Όχι ρε παιδιά. Ο Θεός είναι χαρά. Είναι και αυτή η αγίωτη χαρά μέσα μας. Αφού έχεις ξυπνήσει. Εντάξει παιδιά. Σας είπα πάρα πολλά. Δεν βάζω μέτρο. Δεν πουλάω με το πνεύμα. Δίνω ό,τι μπορώ γιατί δεν ξέρω αν είμαι εδώ αύριο. Γιατί να μην έχω δώσει το καλύτερο αυτό μου. Δώστε ό,τι καλύτερο μπορείτε. Ευχαριστούμε κι εμείς. Χάρηκα πολύ που γνώρισα και τα καινούρια μέλη. Από χεράκια. Εγώ δεν πειράζω τίποτα γιατί εδώ στο κινητό δεν ξέρω δεν το αγγίζω. Από καρδούλες. Είδατε, δεν θέλουμε να κλείσουμε όπως στα σεμινάρια. Θα σας πω κάτι τελευταίο. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, έχουμε ομάδες σεμιναριακές. Η απίλεκτη ομάδα, αυτοί που νιώθουν έτοιμοι, έρχονται σε εμάς. Ανακοινώνουμε τα σεμινάρια μας και οργανώνουμε στα Μουδανιά. Βέβαια θα είναι μόνο για 10 άτομα και είναι σχεδόν ήδη κλεισμένο. Ένα συγκλονιστικό υπέροχο σπίτι με κήπο, με θάλασσα, όπου στα Μουδανιά θα κάνουμε ένα διήμερο με το γαλαξιακό μας σαμανισμό, με τη συστημική αναδρομή, με τη μοίηση. Ετοιμάζω ένα βίντεο που θα παρουσιάσει όλα μου τα συστήματα. Εκεί να δείτε τι έχετε να δείτε. Οπότε εκεί θα τα δείτε όλα. Να μην σας ζαλίζω άλλο. Οι ανακοινώσεις είναι στην ομάδα. Και όσοι πιστοί προσέλθετε. Όποιος είναι έτοιμος. Γι' αυτό όποιος με πει ότι είμαι μπόρισα, είναι βαθιά ανεκτωμένος. Εγώ μόνο στους έτοιμους απευθύνομαι. Και το βιβλίο μου γράφει για τον έτοιμο. Λίγοι και καλοί και δυνατοί. Εντάξει παιδιά, δύναμη. Θέλω να σηκώσετε τα χέρια. Δύναμη. Καρδούλες. Και εγώ ευχαριστώ. Το φως νικάει, νίκησε ήδη. Όλα έχουν ήδη συμβεί, έχουμε ήδη πετύχει, ολοκληρώθηκαν όλα. Η ζωή μας αυτή στέφεται με επιτυχία, γιατί ξυπνήσαμε. Ενώνουμε τα κομμάτια μας, ξαναενώσαμε την αγάπη. Ποια διαδικότητα? Η αγάπη και γεια σας. Ελευθερία. Η αγάπη είναι ελευθερία. Κάποτε πήγα στο όνειρο μιας φίλης και είπα, τώρα εσείς κλείνετε και θα κλείσω κι εγώ. Το όνομά μου είναι ελευθερία, της είπα. Η αγάπη είναι ελευθερία. Άρα το όνομά μου είναι αγάπη. Και να είναι και το δικό σας. My book in English is going to be translated very soon. Chrysanthi Malogridou. Soon enough. I'm going to translate my book and I have a lot of things to do abroad. I've seen it. My mission is to have a crowd of thousands and speak in English. I have seen it. So it's gonna happen. It's already happened. Όλα έχουν ήδη συμβεί. Αυτό σας λέω. Ωραία. Πότε έρχεσαι Χανιά? Αχ. Έχουμε και Κύπρο κάλεσμα. Έχουμε να δούμε πώς θα τα κάνουμε. Το χειμώνα αυτό. Λοιπόν, όποιοι θέλετε να κάνουμε σεμινάριο, θα μου συστήσετε μια ομάδα στην πόλη σας και έτσι θα έρθω. Θα έρθω. Thank you, love. Chrysanthi Malogridou. Chrysanthi, you're a doll. We need some time for translations, etc. Από τώρα πώς θα κλείσω εγώ με τόσο ωραία μηνύματα? Έτσι.
Νιώστε την αγάπη μας, ενωθείτε, μπράβο. Θέλω να πάρετε δύναμη από το σημερινό. It's great. Έτσι. Και εσύ Μαρία από την Αυστραλία, καλή δύναμη για τους δικούς σου. Σας εύχομαι καλή δύναμη, καλή συνέχεια, καλή αντάμωση. Και όλα έχουν ήδη συμβεί. Καρδούλες, αυτό είναι φανταστικό, Πίστευτο. Είμαι σε ένα δωμάτιο που είναι η γιάφκα μου εδώ. Είναι το δωμάτιο της απομόνωσης. Εντάξει λοιπόν, σας ευχαριστώ για όλα. Είμαστε σε σύνδεση. Το φως έχει ήδη νικήσει. Δύναμη. Δεν θέλω να κλείσω. Γιώστε την αγάπη λοιπόν. Μπράβο παιδί. Κάποιοι φίλοι μας λείπουν σήμερα, αλλά δεν πειράζει. Θα το δούνε όταν θα ανέβει. Σας ευχαριστώ. Πώς τις κάνετε τόσες πολλές καρδούλες? Πρέπει να μάθω κι εγώ. Εντάξει, μπορείτε να ξέρετε, εφόσον κλείσει το βίντεο, όποιος θέλει ξαναγράφει μηνύματα και περνάνε τα μηνύματα. Θα μείνουν στη ροή μετά. Εντάξει, θα σας γράψω κι εγώ κάτι. Thank you. Εντάξει. Καλή δύναμη, παιδιά. Ευχαριστώ κι εγώ. Σας ευχαριστώ για όλα. Sorry που πρέπει να κλείσω. Τώρα πρέπει να πατήσω τέλος. Δεν θα μου λείψετε γιατί θα είμαστε σε σύνδεση. Εσωρασμία. Καλό βράδυ, παιδιά. Καλή συνέχεια, καλή ζωή. Φιλιά. Φιλιά. Πατάω. Δεν θέλω. Φιλάκια και γράψτε, συνεχίστε να γράφετε όταν ανέβει το βίντεο. Μια χαρά θα τα δούμε τα μηνύματα και θα συμμετάσχουμε. Bye, Χρυσάνθη. Ciao. Γεια σας.